Ξεκινάμε στην ώρα μας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε που είστε σήμερα μαζί μας. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης και η Κεντρική Δημοτική Βιβλιοθήκη θα σας παρουσιάσουν 4 διαλέξεις κάθε Πέμπτη του Ιούνιου. Αυτή είναι η πρώτη. Είναι κάτι ιδιαίτερο, διαφορετικό και χαιρόμαστε που σας έχουμε όλους εδώ για να παρακολουθήσετε αυτό που έχει ετοιμάσει σήμερα ειδικά ο κύριος Άγγελος Αροδαφύλος. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία, καλώς ήρθατε. Ξεκινάμε στην ώρα μας γιατί σεβόμαστε αυτούς που ήρθαν στην ώρα τους και κάναν προσπάθεια και οι άλλοι μπορούν να έρθουν αργότερα. Αυτό ελπίζω να το μεταδώσετε, μπας και κάποια στιγμή η Ελλάδα και πρώτα εμείς οι καθηγητές που ξεκινάμε με το ακαδημαϊκό τέταρτο, δεν ξέρω που το βρήκαμε αυτό, τι ιδέα ήταν. Λοιπόν, να ευχαριστήσω την κυρία Γεωργία, τη βιβλιοθήκη, την αντιδήμαρχο, γιατί δεν θα ήμασταν εδώ. Είχαμε 47 συμμετοχές στις φόρμες, δεν ξέρω αν συμπληρώσατε, καμιά 20 στο Facebook και ήρθατε εσείς. Αλλά μπράβο σας που ήρθατε. Την επόμενη φορά θα έρθουν και άλλοι, γιατί θα είναι η κυρία Μιχελή Ινέλη, η οποία είναι πολύ καλύτερη από μένα και θα περάσετε πολύ καλά. Την επόμενη φορά θα είναι ο Γιάννης ο Ιωάννου και την τελευταία φορά θα είναι ένας καθηγητής πάλι από το Πανεπιστήμιο, ο Κώστας ο Καφέτσιος, ο Γιάννης Αγγέλου. Διόρθωσα το λίγο στην κάμερα. Έχω φίλο Γιάννη Ιωάννου, τι να σε κάνω. Λοιπόν, σήμερα θα σας κάνουμε ευτυχισμένες. Είσαστε? Θα το δούμε σε λίγο. Αυτό είναι ένα σκιτσάκι από ένα ανέκδοτο που αν προλάβουμε θα το πούμε, αν δεν προλάβουμε θα πρέπει να το διαβάσετε στα βιβλία. Δεν ξέρω αν με γνωρίζετε, πολύ γρήγορα θα συστηθώ. Βοηθάω τον κόσμο να αλλάξει την πραγματικότητά του ή να αλλάξει τον τρόπο που βλέπει την πραγματικότητα. Γιατί αυτά τα δύο έχουμε, έτσι, ή αλλάζουμε την πραγματικότητα ή αλλάζουμε το πώς βλέπουμε την πραγματικότητα. Και αυτό το κάνω χωρίς να πουλάω ναρκωτικά, γιατί με τα ναρκωτικά το κάνεις αυτό, αλλάζεις και την πραγματικότητα και το πώς το βλέπεις. Λοιπόν, είμαι καθηγητής τώρα στο Αριστοτέλειο και τα τελευταία 6-7 χρόνια ήμουνα στο εξωτερικό, Αυστραλία, Κύπρο κτλ. Γεια σας. Αυτοί που είναι καθυστερημένοι δεν τους γκρινιάζουμε, τους χειροκροτάμε, έτσι, όταν μπαίνει κάποιος καθυστερημένος τον χειροκροτάμε. Δεν είστε καθυστερημένοι, στην ώρα είστε καθυστερημένοι, όχι σε κάτι άλλο. Υπάρχει μια διαφορά μεταξύ των γκουρού που βγαίνουν και λένε τις διάφορες συμβουλές που διαβάζετε από εδώ και από εκεί και μεταξύ της επιστήμης. Συνήθως, καμιά φορά δεν συμβαδίζουν αυτά τα δύο. Εμείς σήμερα εδώ θα το δούμε από την πλευρά της επιστήμης, δηλαδή τι λένε τα ευρήματα, τα επιστημονικά, οι έρευνες για το τι μπορεί να μας κάνει ευτυχισμένους και τι δεν μπορεί. Και να βάλουμε κάποια πράγματα στη θέση τους, γιατί πιθανόν να τα έχουμε λάθος. Εδώ κάποια είναι στα αγγλικά, θα τα μεταφράζω. Λέει ότι ποτέ στην ιστορία του δεν ηρέμησε κάποιος επειδή του είπαν ηρέμησε. Και πολλές φορές όταν λέμε για το στρες, είμαι αγχωμένος, ηρέμησε. Δεν κάνει τίποτα αυτό, θέλει και κάτι παραπάνω, έτσι. Και θα δούμε τι παραπάνω χρειάζεται τώρα για να γίνεις πιο ευτυχισμένος, να χαμογελάς, να περνάς καλύτερα. Και πάλι ένα αστιάκι στην αρχή, ένα διάγραμμα, αν είστε ευτυχισμένοι και απαντήσετε ναι, τότε συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνατε. Αν όχι, και θέλετε να είστε ευτυχισμένοι, γιατί αν δεν θέλετε, συνεχίστε να κάνετε αυτό που κάνατε. Αν θέλετε να είστε ευτυχισμένοι, τότε κάτι πρέπει να αλλάξετε. Έτσι δεν είναι? Για να αλλάξει κάτι στη ζωή μας, κάτι πρέπει να αλλάξουμε εμείς. Και αυτό είναι, κάνω και μια μικρή διαφήμιση, αυτά είναι τα βιβλία μου και αυτό είναι το θέμα του βιβλίου για την αλλαγή. Πώς γεννιόμαστε όμορφα μωράκια με ένα τόσο δάπη συνούλι και ύστερα από 20, 30, 40 χρόνια γινόμαστε βάτραχοι. Από πρίγκιπες γινόμαστε βάτραχοι και πώς μπορούμε να ξαναγίνουμε πρίγκιπες, να χρησιμοποιήσουμε το δυναμικό που είχαμε από την αρχή. Το άλλο είναι για τους ηλίθιους που είναι ανίκητοι, αλλά είναι οι άλλοι, έτσι. Και αυτό είναι λογική και παραλογική για τις βλακίες που διαβάζουμε από εδώ και εκεί, πώς να ξεχωρίζουμε τι είναι αλήθεια και τι είναι παραμύθια.
γιατί έχω κουραστεί να διαβάζω στα κοινωνικά, στα μέσα, στα social media. Λοιπόν, τι θα πούμε σήμερα στη μια ώρα που θα έχουμε, θα πάμε λίγο γρήγορα. Αν έχετε ερωτήσεις μπορεί να καθυστερήσει λίγο, αλλά σας υπόσχομαι ότι σε μια ώρα θα είστε πιο ευτυχισμένοι και θα έχουμε τελειώσει κιόλα, εκτός αν συζητήσουμε αρκετά. Τι είναι ευτυχία και τι είναι αυτό που λέμε καλή ζωή? Μπορούμε να το μετρήσουμε με αξιόπιστες μετρήσεις και να πούμε αυτός είναι ευτυχισμένος, οι γυναίκες είναι πιο, λιγότερο, οι λαοί μεταξύ τους κάποιοι είναι πιο ευτυχισμένοι? Μετριέται? Τι μας κάνει ευτυχισμένους? Και θα δούμε εδώ παράγοντες όπως η ηλικία. Άρα και όταν μεγαλώνουμε είμαστε πιο ευτυχισμένοι ή όταν είμαστε μικροί? Θα δούμε το γένος, θα δούμε τα γονίδια, θα δούμε διάφορους παράγοντες και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε κάποιες ωραίες ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Και στο τέλος κάποιες εφαρμογές πώς να κάνουμε τη ζωή μας. Έχουμε δύο επιλογές, είτε να πάμε και να είναι μια μέτρια ζωή, είτε να πάμε και να είναι μια διαφορετική, καταπληκτική, μια ζωή που θα το θυμόμαστε. Και θα σας δώσω κάποιες οδηγίες, άμα θέλετε να τις ακολουθήσετε μπορείτε να την κάνετε αξιοσημείωτη τη ζωή σας. Δεν θα ξοδέψω πολύ χρόνο στις θεωρίες, θα πάω κατευθείαν στα ευρήματα, αλλά πολύ σύντομα σας πω ότι η ψυχολογία και η ψυχολόγοι και η ψυχιατρική κτλ. Είναι μια σκοτεινή επιστήμη. Επί πολλά χρόνια μελετάμε τις ανομαλίες, τις ψυχασθένειες, το μαύρο αυτό, το σκοτεινό σεντούκι εκεί πέρα. Και κάπου κατά το 2000 άρχισαν να εξετάζουν οι ψυχολόγοι και να κάνουν έρευνες γύρω από την θετική ψυχολογία και τα ωραία πράγματα στη ζωή. Και γιατί να μελετήσουμε και αυτό για να δούμε πώς πρέπει να ζήσουμε τη ζωή μας. Και θα δείτε πώς ανέβηκαν τα άρθρα σε διαφορετικά περιοδικά. Ο αριθμός των άρθρων το 2016 που έχω τα τελευταία δεδομένα ανέβηκε κατακόρυφα σε κάποια περιοδικά. 4.000 άρθρα το χρόνο σε ένα περιοδικό και άλλα 2.000 εδώ και αυτό συνεχίζει να ανεβαίνει. Αυτό είναι θετικό. Και τα κινητά σας μπορείτε να τα έχετε ανοιχτά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, είστε σπουδαία άτομα. Αν χτυπήσει όμως θα πρέπει να κεράσετε τα άτομα που κάθονται δίπλα σας. Να το κεράσετε. Μετά θα πάμε εδώ δίπλα έχει ένα μικρό καφέ που το έκλεισα και όσοι θέλετε θα πάμε εκεί για συζήτηση. Θα έχουμε δηλαδή και το ευχάριστο κομμάτι. Τι είναι ευτυχία λοιπόν? Αν δεν συμφωνείτε με τον ορισμό αυτόν, έχει κάποιος σκεφτεί κάποιο ορισμό? Όταν σκέφτεστε ευτυχία, που είναι αυτό που θέλουμε όλοι μας, όπως λέει και ο Αριστοτέλης, ευτυχία. Θέλουμε παραπάνω, περισσότερα από όλα τα πράγματα στη ζωή. Τα χρήματα γιατί τα θέλουμε? Για να μας κάνουν ευτυχισμένους. Εφόσον λοιπόν η ευτυχία είναι το νούμερο ένα, αυτό που ζητάμε και ψάχνουμε, δεν θα έπρεπε να παρακολουθούμε σεμινάρια στο σχολείο, να μας μαθαίνουν πράγματα για την ευτυχία? Έχετε παρακολουθήσει ξανά διάλεξη για την ευτυχία? Καλά κάνετε και είστε εδώ πάντως. Μία. Γιατί για πρώτη φορά θα ακούσετε αυτό για το οποίο γεννηθήκατε, για αυτό που θέλετε περισσότερο στη ζωή. Ένας ορισμός λοιπόν είναι το να έχεις ευχάριστα συναισθήματα. Αν αυτή τη στιγμή έχετε ευχάριστα συναισθήματα και έχετε πολλές τέτοιες στιγμές και πολλές τέτοιες ώρες και μέρες, θα ζήσετε μια ευτυχισμένη εβδομάδα, μήνα ζωή. Άρα λοιπόν ένας ορισμός είναι αυτός. Ένας άλλος ορισμός λέει ότι είναι όταν κοιτάμε πίσω και λέμε γενικά με τη ζωή μας λίγο πιο φαρδί, έτσι. Είμαστε ικανοποιημένοι? Από το 1 μέχρι το 10 είστε ικανοποιημένοι από τη ζωή σας? Αυτός είναι ο δεύτερος ορισμός λοιπόν. Να κοιτάς πίσω και να λες ότι έχω ζήσει τη ζωή μου με ένα πλήρη ικανοποιητικό τρόπο. Και υπάρχουν ερωτηματολόγια και για το πρώτο, τώρα, και για το γενικότερο. Η θεωρία του Σέλιγμαν, που είναι ο ιδρυτής της θετικής ψυχολογίας, λέει ότι έχουμε τρία είδη ζωής. Είναι η όμορφη, ικανοποιητική ζωή, η ζωή που περνάμε καλά, της διασκέδασης. Και εδώ έχουμε χόμπις, διασκέδαση, αλλά είναι το λιγότερο σημαντικό από αυτά που μας φέρνουν την ευτυχία. Έχουμε την καλή ζωή, όπως την εννοεί, με το να κάνουμε πράγματα τα οποία ταιριάζουμε. Η δουλειά μας είναι αυτό που μας ταιριάζει, μας αρέσει, περνάμε καλά, χρησιμοποιούμε τα δυνατά μας σημεία. Και εδώ είναι μια ζωή με νόημα, μια ζωή που βοηθάμε, που είμαστε στη φύση, που είμαστε όλα τα πάντα, αισθάνομαστε ότι υπάρχει κάποιος σκοπός, κάτι κάνουμε. Αλλά είπα δεν θα δώσω πολύ έμφαση στη θεωρία όσο στην εφαρμογή και ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να μετρήσουμε την ευτυχία. Μπορούμε να μετρήσουμε το πόσο ευτυχισμένοι είστε? Ναι, δύο τρόποι. Για το πρώτο, αυτή τη στιγμή. Και δεύτερον, γενικώς με τη ζωή σας. Θα σας δείξω δύο μικρά τεστάκια
Και να το πρώτο. Εντάξει, δεν είναι έγκυρο και αυτό δεν είναι επιστημονικό, αλλά ας πάρουμε μια μέτρηση του πώς αισθάνεστε τώρα με το να σηκώσετε τα χέρια αυτοί που είστε, από το 0 μέχρι το 5-10, να πάμε πώς είστε στο 5. Έτσι και έτσι, ναι. 6-7, περισσότερο στο 5 είστε, 6-7. 8-9-10. Τώρα. 8-9-10 εσείς είστε εορτευμένοι, γιατί αλλιώς δεν γίνεται να είστε στο 8-9-10. Εσείς που είστε στο 5 πρέπει κάτι να κάνουμε. Κάτω από το 5. Αμάν. Μη γελάς, γιατί είσαι κάτω από το 5. Μη χαμογελάς. Αυτό ήταν μια ένδειξη. Πήραμε το κλίμα εδώ μέσα, το mood, τη διάθεση του κόσμου εδώ μέσα και πιθανόν την επηρέασα με τις χαζομάρες που λέω. Αλλά αυτό θα ήταν να κοιτάξουμε πίσω σε ολόκληρη τη ζωή μας και είναι μια έγκυρη και δομημένη κλίμακα η οποία μετράει το life satisfaction, ικανοποίηση από τη ζωή. Είναι δημοσιευμένη και με βάση αυτή είναι η short form, η σύντομη μορφή της, έχει και πιο μεγάλη και αυτή τη δίνουν σε πολλά κράτη στον κόσμο εδώ και πολλά χρόνια και συγκρίνουμε κράτη και πώς αλλάζει η ευτυχία στον κόσμο ανά έτος. Θα σας δώσω παραδείγματα από διαφωνώ ισχυρά μέχρι συμφωνώ απόλυτα. Μία ερώτηση, τώρα μεταφράζω Google Translate, ό,τι μου βγαίνει από το μυαλό. Η ζωή μου είναι κοντά στην ιδανική. 2. Οι συνθήκες στη ζωή μου είναι εξαιρετικές. Βάζετε βαθμό από το 1 μέχρι το 7 τώρα. 3. Είμαι ικανοποιημένος με τη ζωή μου. Ικανοποιημένη. 4. Μέχρι στιγμής κατάφερα τα σημαντικά πράγματα που ήθελα στη ζωή μου. Και 5. Ποιος κερνάει? Αν θα μπορούσα να ξαναζήσω τη ζωή μου, δεν θα άλλαζα σχεδόν τίποτα. Τώρα ποιος από εσάς έχει βγάλει 5-7-35? Καλές. 30? 25? Δεν τα προσθέσατε. Καλά. Μπορείτε να τη βρείτε στο διαδίκτυο, να την κάνετε, ολόκληρη, να συγκρίνετε. Τώρα δεν έχει κανένα νόημα αν βγάλετε 25 και δεν ξέρετε τι κάνουν οι άλλοι. Γιατί το 25 μπορεί να είναι το πολύ κέρασμα θα. Το 25 μπορεί να είναι το κορυφαίο νούμερο, έτσι. Αν όλοι οι άλλοι είναι κάτω από το 25, μην κοιτάτε δηλαδή το μέσο το νούμερο. Το νούμερο δεν έχει νόημα αν δεν δούμε τα στοιχεία. Και αυτά είναι κάποια στοιχεία από την Ελλάδα. Το 2022 ρωτήσανε άτομα ενήλικα, περίπου 16 και πάνω, πόσο ικανοποιημένοι είστε από τη ζωή σας. Και εδώ βλέπετε ότι ένα μικρό ποσοστό είναι πλήρως. Οι πλούσιοι είναι αυτοί, σκέφτεστε όλοι. Και θα δούμε μετά αν είναι αυτοί. 10% εδώ και 46% 7 με 8. Και από εδώ κάτω υπάρχει ένα αρκετό ποσοστό. Πάλι ένα 40 κάτι % που είναι κάτω από το 7. Άρα βλέπετε ότι οι περισσότεροι είμαστε εδώ, έτσι. Αν ρωτήσω οποιονδήποτε θα πει 7, 8 και εσείς έτσι είπατε. Άρα και ξανά δεν έχει νόημα αν δεν συγκρίνουμε με άλλους. Εδώ λοιπόν είναι συγκρίσεις μεταξύ κρατών. Και όλοι ψάχνετε να δείτε με αγωνία την Ελλάδα, αυτό το καταπληκτικό μέρος που ζουν οι πιο χαρούμενοι και πιο ευτυχισμένοι και ευγενικοί και φιλότιμοι άνθρωποι και πιο έξυπνοι. Αλλά δυστυχώς δεν είναι. Εδώ είναι λίγο παρακάτω, 4-5 σελίδες. Εδώ πάνω έχουμε Φιλανδία, έχουμε τις βόρειες χώρες, έτσι. Εδώ πάνω, πάντα. Νέα Ζηλανδία, Αυστραλία, Αυστρία, Καναδά, Κώστα Ρίκα, Ισραήλ κτλ. Θέλετε όμως να δείτε πού είναι η Ελλάδα. Η Ελλάδα το 2022 είχε πολύ καλύτερη από αυτή που στις προηγούμενες ομιλίες μου τα νούμερα που ήταν στο 82. Και εδώ βλέπετε όσο πιο ψηλά είναι τόσο χειρότερα. Δηλαδή εμείς θέλουμε να είμαστε κάτω. Εδώ είναι καλά, εδώ δεν είναι καλά, εδώ είναι χάλια. 2016. Τι κυβέρνηση είχαμε τότε? Δεν είναι με την κυβέρνηση, δεν πάμε με την κυβέρνηση. Η Ελλάδα λοιπόν είναι στο 58, πολύ χαμηλά. Και θα δούμε γιατί. Τώρα για να μετρήσουμε μια άλλη μέθοδος αντί για ερωτηματολόγια, που τα ερωτηματολόγια είναι υποκειμενικά, επηρεάζονται από τη στιγμή, είναι να δώσουμε στους συμμετέχοντες ένα beeper, ένα κινητό, μια εφαρμογή, η οποία σε τυχαίες στιγμές της ημέρας θα κάνει μπζζτ. Και εσείς θα κάνει ένα ήχο τέλος πάντων, και εσείς εκείνη τη στιγμή θα πρέπει να καταγράψετε στο αυτό που θα βγει πόσο χαρούμενοι είστε και τι κάνετε.
Δηλαδή, παίζω με τα παιδιά. 10. Λέω εγώ τώρα, θα δούμε μετά αν είναι 10 το παίζω με τα παιδιά. Κάνω έρωτα. 15. Όχι, δεν έχει. Οδηγάω. Δουλεύω. Εντάξει. Και θα δούμε μετά τα αποτελέσματα που είναι αυτά. Και εδώ όσοι ξέρετε αγγλικά και βλέπετε, θα σας τα διαβάσω. Όταν είμαι με κάποιον και intimate relation, ρομαντική σχέση, 12% του πληθυσμού, πόσο χρόνο περνάει στη διάρκεια της έρευνας που κάναμε, πόσο χρόνο πέρασε? Πολύ λίγο, 0,23 της ώρας, δηλαδή ξέρω εγώ κάπου 10, 15, 20 λεπτά. Πόσο θετικό ήταν αυτό? Ήταν πολύ θετικό, 4,80. Μας αρέσει αυτό, να είμαστε με κάποιον αγαπημένο. Πόσο χρόνο περνάμε? Πολύ λίγο. Το να μετά τη δουλειά να περνάω με τους φίλους μου κτλ. Και αυτό θετικό. Να χαλαρώνω το δείπνο, το μεσημεριανό, άσκηση, προσευχή, είναι καλά. Τηλεόραση κάπου στη μέση. Εδώ πάμε προς τα κάτω τώρα, το μαγείρεμα δεν μας αρέσει και πολύ. Το shopping, τα ψώνια δεν ήταν πολύ θετικό. Κομπιούτερ που δεν κάνω δουλειά και αυτό δεν είναι θετικό, το να παίζω στα Facebook και σε αυτά. Το χειρότερο όμως, και το έχω με κόκκινο, ένα από τα χειρότερα, είναι το να προσέχω τα παιδιά μου. Κοιτάξτε τη διαφορά. Να παίζω με τα παιδιά μου. Όταν ρωτάμε τον κόσμο πώς περνάς όταν είσαι με τα παιδιά σου, είναι το καλύτερο πράγμα. Όταν είμαι με τα παιδιά μου είναι το καλύτερο. Όταν όμως ρωτάμε τη στιγμή που παίζουμε με τα παιδιά, παίρνουμε άλλη μέτρηση, χαμηλότερη. Θα μου πείτε ποια είναι πιο καλή, the remembering self, αυτός που θυμάται, οι αναμνήσεις μας είναι οι πιο σημαντικές. Ήταν το καλύτερο πράγμα που έκανα στη ζωή μου ή εκείνη τη στιγμή πώς αισθάνομαι. Εδώ έχει ένα... Το χειρότερο απ' όλα είναι η δουλειά και το να μετακινούμε. Πόσοι από εσάς ξοδεύετε πάνω από 1/4 στη μετακίνηση? Αλλάξτε δουλειά, αλλάξτε τόπο κατοικίας, πάρτε ποδήλατο, υποβρύχιο, δεν ξέρω τι θα πάρετε. Είναι το χειρότερη δραστηριότητα. Πάμε τώρα να δούμε τι καθορίζει την νοημοσύνη και αν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Γιατί αν είναι καθορισμένη, και εδώ έχω 3 παράγοντες. Τα γονίδια, τις συνθήκες, εξωτερικές συνθήκες, γι' αυτό οι Έλληνες είναι χάλια, γιατί συνθήκες, και το τρίτο, το πώς εμείς βλέπουμε τα πράγματα. Θέλω να ψηφίσετε βάζοντας ένα ποσοστό. 100% είναι όλα. Πόσο % είναι τα γονίδια? Πόσο % είναι το περιβάλλον? Πόσο σημαντικό δηλαδή είναι? Και πόσο σημαντικό είναι το μυαλό μας? Γονίδια ψηφίζουμε από εδώ 50. Άλλος, ποιος δίνει 60? 20 τα γονίδια. Βάλτε στο μυαλό σας 3 νούμερα και να δούμε ποιος θα πέσει ακριβώς. Βάλατε? Πόσο της 100 νούμερα θέλω, μην μου πείτε αυτό είναι το πιο σημαντικό. Της 100 θέλω όλοι να έχετε στο μυαλό σας 3 νούμερα. 50, 30. Το κακό είναι ότι όποιος πει 50 μετά έχει βάλει τους άλλους όλους να σκέφτονται κάπου εκεί θα είναι το πρώτο νούμερο. 20, 30, 50 εμείς. Άλλος? 20. Συμφωνείς? 70, όχι. 20, 20 και 60. Μπράβο. Και εσύ? 20, 40, 40. Άλλος? 40, 40. Δεν θα φύγω άμα δεν το πετύχετε. 10, 10 και 10, 80. 10, 80. Κανένας δεν το έχει βρει, αλλά είσαι πιο κοντά από όλους. Τι είπες? 40, 40, 20 είπε. Πριν να σας πω το αποτέλεσμα, θα σας πω πώς το βρίσκουμε αυτό. Δηλαδή είναι κάποιος γκουρού που λέει έτσι είναι ή κάνουμε κάποια έρευνα. Και τι σοϊ έρευνα μπορούμε να κάνουμε για να δούμε πόσο επηρεάζουν τα γονίδια την ευτυχία. Μπορείτε να φανταστείτε? Το πρώτο έχουμε 3 κατηγορίες ερευνών που θα δούμε. Οι πρώτες είναι με δίδυμα. Με διδυμάκια. Και θα δείτε πώς ψάχνουν τα διδυμάκια και βρίσκουμε την απάντηση σε αυτή την ερώτηση. Ο δεύτερος τρόπος είναι να εξετάσουμε τις αλλαγές. Για παράδειγμα, στα οικονομικά. Παίρνουμε μια ομάδα που δεν έχει λεφτά, τους δίνουμε λεφτά και βλέπουμε αν είναι. Δεν τους δίνουμε λεφτά γιατί δεν έχουμε. Οι ερευνητές. Μπορούμε. Το έχουμε κάνει στην Γκάνα που τους δώσαμε $3 και ήταν ένα μεγάλο ποσό και είπαμε τους κάνουμε πλούσιους να δούμε αν θα αυξηθεί η ευτυχία. Αλλά επίσης γίνονται έρευνες χωρίς να τις θέλεις,
Όταν κάποιοι τυχαίνουν το λαχείο, όταν ένα κράτος χρεοκοπεί, να δούμε πριν μετά, έτσι. Και επίσης στο τέλος μπορούμε να κάνουμε και έρευνες συγκρίνοντας χώρες, πλούσιες, λιγότερο πλούσιες κτλ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να δούμε τα διδυμάκια. Τι μπορούμε να κάνουμε με τα διδυμάκια για να δούμε αν η ευτυχία είναι στα γονίδια ή όχι? Δηλαδή τι, να τα χωρίσουμε, να πούμε εσύ θα ζήσεις εδώ και εσύ θα πας από εκεί. Αυτό δεν γίνεται όμως, είναι ανήθικο, άρα έχουμε έτοιμες έρευνες. Πολλοί δίδυμοι χωρίστηκαν στα νοσοκομεία, για παράδειγμα. Πολλοί όταν λέμε, όχι στην Ελλάδα γιατί δεν έχουμε μεγάλο νούμερο, αλλά στην Αμερική για παράδειγμα μπορούμε να βρούμε 2.000 δίδυμους οι οποίοι να χωρίστηκαν στη γέννηση και ο ένας να μεγάλωσε στη Νέα Υόρκη με μια πλούσια οικογένεια και ο άλλος στην Τζόρτζια με στη φτώχεια. Και ύστερα από 20-30 χρόνια τους βρίσκουμε και τους ρωτάμε τα συνηθισμένα πράγματα. Στην τουαλέτα τραβάς το καζανάκι πριν να κατουρίσεις? Ναι, λένε και οι δύο οι δίδυμοι. Φοράνε και οι δυο τα ίδια πουκάμισα. Φλάνελ, ριγέ, ξέρω εγώ, περίεργα πουκάμισα και οι δυο φοράνε. Άρα έχουν ένα κομμάτι το οποίο είναι στα γονίδια τους. Και έχουν ένα κομμάτι που είναι από το περιβάλλον. Και βρίσκουμε λοιπόν με τέτοιες έρευνες ότι περίπου 50% το είπα. Έρχεται. 50% είναι τα γονίδια. Δεν είναι ακριβής η έρευνα, αλλά κάπου εκεί πιστεύουμε ότι είναι. Τώρα, ποιο είναι το πρόβλημα με τα γονίδια? Ποιο είναι το πρόβλημα με τα γονίδια? Δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε. Ό,τι και να χτυπάτε τον κόλο σας κάτω, δεν αλλάζουν τα γονίδια. Δεύτερη έκπληξη. Το περιβάλλον. Καλά, έχουμε εμείς στην Ελλάδα, είμαστε φτωχοί, γι' αυτό δεν είμαστε ευτυχισμένοι. Όχι, το περιβάλλον έχει 10%. Και εσείς νομίζετε ότι το περιβάλλον είναι το πιο σημαντικό. Και ένα 40%. Κάτσε, τι είχες πει? Είχες πει 40 για το περιβάλλον, άρα και εσύ έχασες. Οι σκέψεις και το πώς συμπεριφορόμαστε είναι και αυτό 40%. Τι είναι το σημαντικό εδώ? Ποιο είναι το καλό με αυτό? Ότι οι σκέψεις μας είναι δικές μας. Αν κάποιος άλλος αποφασίζει για το πώς να σκέφτεστε, φέρτε το να του κάνουμε θεραπεία για να αισθάνεστε καλά. Να μην κάνετε χαζές σκέψεις. Οι σκέψεις είναι δικές μας. Πάμε να δούμε και την κυβέρνηση μετά. Λοιπόν, τα γονίδια λένε τι? Ότι υπάρχει ένας θερμοστάτης ο οποίος έχει καθορίσει ότι περίπου εκεί θα είναι η θερμοκρασία της ευτυχίας μας. Έχει χαρούμενα μωρά, έχει μωρά που κλαίνε. Τα μωρά που κλαίγανε ακόμα κλαίνε. Φωνάζουν, γκρινιάζουν. Τα μωρά που ήταν χαρούμενα και έτσι είναι ακόμα χαρούμενα έτσι. Άρα λοιπόν τι? Ναι, θα έχουμε πάνω κάτω, αλλά υπάρχει το regression towards the average, η παλινδρόμηση προς το μέσο όρο. Θα έχουμε καλές στιγμές, αλλά θα πάμε και κάτω και κάπου εδώ θα είμαστε συνήθως. Πρώτο συμπέρασμα, ότι καλά πράγματα θα συμβαίνουν, θα είμαστε χαρούμενοι, κακά πράγματα θα συμβαίνουν. Κάποιοι από εμάς πάμε έτσι, δεν ξέρω τη Δάφνη που πάει έτσι, κάποιοι άλλοι πάμε έτσι, δεν έχουμε μεγάλες αντιδράσεις. Κάποιοι είμαστε εδώ συνέχεια, ψιλοχαρούμενοι, κάποιοι είμαστε εδώ ψιλομουτζούφλιδες. Τώρα, αυτή ήταν η πρώτη μορφή έρευνας με διδυμάκια. Να δούμε τι γίνεται αν μετρήσουμε άτομα με αλλαγές. Δηλαδή, αν συμβαίνουν αλλαγές στη ζωή, να δούμε αυτά τα άτομα αν θα βελτιωθούν, θα γίνουν χειρότερα, καλύτερα. Και για παράδειγμα, παίρνουμε αυτούς που κερδίσανε το λότο. Και αυτούς μπορούμε να τους βρούμε και να έχουμε μια μέτρηση πριν πιθανόν και να πάρουμε και μια μέτρηση μετά. Και τι βρίσκουμε? Να δούμε αν τα χρήματα φέρνουν την ευτυχία. Ακόμα μια σύγκριση. Στο διάβα της ιστορίας, όπως περνάνε τα χρόνια 57, 65, 73, 2005, το εισόδημα στην Αμερική ανέβηκε. Πήγε από 10.000 στις 28.000 το 2005, τώρα είναι 30, 40. Αν λοιπόν τα χρήματα φέρνουν την ευτυχία, δεν θα περιμένατε και το ποσοστό των ευτυχισμένων να αυξάνει και αυτό? Αυξήθηκε τότε, δεν είχαμε ψυγεία, δεν είχαμε τέτοια, δεν είχαμε... Τώρα έχουμε τηλεοράσεις, 3 κάθε δωμάτιο και από μία. Τέτοιες, όχι τέτοιες. Δεν γίνεται να πάμε μπροστά για να βλέπουμε, πρέπει να τη βάλουμε εκεί και να είναι τέτοια. Λοιπόν, αυτό είναι μία πρώτη ένδειξη. Χειροκρότημα. Χειροκρότημα. Τώρα θα αναρωτιέται γιατί, αλλά όταν θα μπει κάποιος άλλος θα χειροκροτήσει κι αυτή.
Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, μία ένδειξη ότι τα χρήματα δεν φέρνουν την ευτυχία είναι ότι όσο αυξάνεται το εισόδημα στη διάρκεια των χρόνων, πάρτε και εσάς. Όταν είχατε ένα. Τι είχαμε τότε? Δραχμές, δείξαμε την ηλικία μας. Μια δραχμή, και ήμασταν 5-10 ετών με μια δραχμή, τι χαρά, Τώρα, εκατοστάρικο να μας δώσουν, εντάξει, δεν το κάνω, δεν σώζουμε. Λοιπόν, εδώ συγκρίνουμε αυτούς που έχουν υψηλό εισόδημα, αυτούς που έχουν προς τα πάνω το μέσο όρο, χαμηλότερα από το μέσο όρο και πολύ χαμηλά. Βλέπετε ότι δεν υπάρχει και μεγάλη διαφορά μεταξύ πλούσιων και φτωχών στον αναφερόμενο βαθμό ευτυχίας. Ακόμη μία ένδειξη ότι τα χρήματα κάτι κάνουν, αλλά δεν κάνουν και πολλά. Πάμε παρακάτω. Όταν ρωτάμε, εδώ είναι σύγκριση ανδρών και γυναικών. Όταν ρωτάμε τους άντρες και τις γυναίκες πόσο θα λέγατε ότι είστε πολύ ευτυχισμένοι. Βλέπετε εδώ οι γυναίκες είναι λίγο πιο ευτυχισμένες. Πέσαν λίγο εδώ, στα χρόνια είναι αυτά, έτσι. Συνήθως οι γυναίκες είναι ελάχιστα λίγο πιο πάνω, αλλά πάμε μαζί που είναι πολύ ευτυχισμένες. Πολύ δυστυχισμένες, όχι πολύ ευτυχισμένες μόνο, πάλι περίπου τα ίδια. Άρα δεν έχουμε σημαντικές διαφορές μεταξύ ανδρών και γυναικών. Οι περισσότερες έρευνες, γιατί μην κοιτάμε μία έρευνα, οι περισσότερες έρευνες δείχνουν το consensus, η συμφωνία μεταξύ των ερευνών είναι ότι δεν υπάρχουν και μεγάλες διαφορές ανδρών και γυναικών. Οι γυναίκες λίγο μας κερδίζουν. Άρα λοιπόν μέχρι στιγμής έχουμε δει ότι τα χρήματα δεν πολύ φέρνουν την ευτυχία και θα δούμε παρακάτω ότι μέχρι ένα βαθμό χρειαζόμαστε χρήματα για να έχουμε τα βασικά. Φάγατε πρωινό? Να τώρα το πρωινό. Μεσημεριανό? Ένα γιαουρτάκι το βράδυ θα το φάμε? Εντάξει. Άρα είστε καλά. Δηλαδή αν έχετε τα βασικά είστε καλά. Από εκεί και πέρα δεν φέρνουν τα χρήματα περισσότερη ευτυχία όσο και να πιστεύετε ότι θα φέρνουν. Παρά τη μικρή σχέση μεταξύ εισοδήματος και ικανοποίηση από τη ζωή, μισό λεπτό, εμείς προσπαθούμε να βγάλουμε χρήματα γιατί νομίζουμε ότι αυτό θα μας κάνει πιο ευτυχισμένους. Ορίστε. Πιο εύκολη τη ζωή όταν μας κάνουν δεν μετράει. Μετράει, αλλά ο βαθμός, θα το δείτε σε λίγο, δεν φέρνουν πολύ περισσότερη ευτυχία. Παίρνουν πολύ λίγη. Βελτιώνουν πολύ λίγο. Όταν έχουμε τα βασικά, ξαναλέω, είμαστε εντάξει. Από εκεί και πέρα θα δείτε στην καμπύλη δεν ανεβαίνει πολύ απότομα. Εδώ έχουμε μια πρόκληση. Και αυτή εξηγεί γιατί τα χρήματα δεν φέρνουν περισσότερη ευτυχία. Η πρόκληση λέγεται το φαινόμενο της προσαρμογής. Το καταλάβατε από τη λέξη. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι... το δούμε με ένα πείραμα. Πήραμε άτομα τα οποία κερδίσαν το λότο και μετρήσαν βαθμό ευτυχίας και πήραμε και άτομα τα οποία εκεί που ήταν καλά πάθανε ένα ατύχημα και γίνανε παραπληγικά. Και βλέπετε εδώ τη σύγκριση, φυσικά όπως το περιμένατε, αυτοί που κερδίσαν το λότο είναι πολύ ευτυχισμένοι και οι παραπληγικοί, αυτοί που γίναν παραπληγικοί φυσικά είναι χάλια. Αυτά δεν είναι τα δεδομένα, λέει ο Dan Gilbert, είναι ψεύτικα αυτά που σας έδειξα. Αυτά είναι τα πραγματικά δεδομένα. 6 μήνες μετά, αφού κερδίσουν το λότο, αυτοί είναι εδώ και 6 μήνες μετά, αφού μείνουν σε καρεκλίτσα αναπηρική, αυτοί είναι εδώ. Γιατί? Το φαινόμενο της προσαρμογής. Προσαρμοζόμαστε σχεδόν στα πάντα. Χάσουμε το πόδι μας, χάσουμε το μάτι μας, αρρωστήσαμε, αυτός ο ώμος δεν κουνιέται καλά, αυτό το γόνατο δεν μπορεί να παίξει μπάσκετ, αλλά πάλι είμαι ευτυχισμένος, δεν βαριέσαι, θα κάνω άλλα πράγματα. Από μεγάλες μπάλες πάμε μετά στο τένις, μετά θα πάμε στο γκολφ, μετά στις μπίλιες. Ποιος ξέρει. Ακόμα μία σειρά ερευνών που δείχνει τι. Εδώ είναι πριν συμβεί το γεγονός, βαθμός ευτυχίας και ας πούμε ότι ξεκινάμε από εδώ. Και εδώ είναι μακροπρόθεσμα αφού συμβεί το γεγονός. Και να δούμε αυτούς που παίρνουν σύνταξη. Τι γίνεται μόλις παίρνουν σύνταξη? Τι ωραία, τι καλά, τραλά, χαρά, ναι. Εδώ συνέβη η σύνταξη, εδώ είναι μετά τη σύνταξη λίγο καιρό και εδώ είναι γύρναμε προς τα πίσω εκεί που είμαστε. Συνηθίζουμε και τη σύνταξη. Καλή και η σύνταξη, τώρα τι έχει? Τώρα δεν έχει τίποτα άλλο μετά. Εδώ είναι άτομα τα οποία κολλάνε κορονοϊό. HIV, AIDS. Τι έπαθα, πω ζημιά εδώ, χάλια. Έχει πέσει ο βαθμός ευτυχίας, πέφτει λίγο ακόμα λίγο χρόνο μετά και ύστερα από καιρό, μακροπρόθεσμα, ξαναγυρνάμε στο επίπεδο ευτυχίας που ήμασταν περίπου. Πολλοί από εσάς, από εμάς, πηγαίνουμε και ψωνίζουμε και λέμε άμα θα πάρω αυτό το καινούριο κινητό, άμα θα πάρω αυτό το καινούριο αμάξι, το καινούριο ποδήλατο, το καινούριο τσάντα,
τα ρούχα, τι ωραία που θα είναι η ζωή μου. Δείτε εδώ τι συμβαίνει. Αυτή είναι η ευτυχία και αυτός είναι ο χρόνος που περνάει. Τη στιγμή που αγοράζω το προϊόν, πω χαρά, κοίτα να δεις τι πήρα κτλ. Περνάει λίγος καιρός, είμαστε εδώ πάνω. Μάλλον νομίζουμε ότι αυτό θα συμβεί. Ότι θα το αγοράσουμε και από εκεί και πέρα η ευτυχία μας θα είναι εδώ πάνω μια ζωή. Τι καλά που θα είναι όταν θα έχω εκείνο το σπίτι Λόγω όμως του φαινόμενου που είπαμε προηγουμένως που λέγεται πώς? Το φαινόμενο της προσαρμογής. Το νέο μου κινητό παλιώνει. Το έχω τώρα ένα χρόνο, έχει καιρό να το αλλάξω. Τώρα αυτό, με αυτό, μπαχατέλα, με αυτό εδώ κυκλοφορώ. Το αμάξι μου, τι ωραίο που ήταν που μύριζε και τι χαρά που είχα, πάει και αυτό. Ο σύντροφός μου. Ύστερα από λίγο καιρό τον συνηθίζουμε. Και θέλουμε τι? Θέλουμε excitement, μυστήριο, θέλουμε κίνδυνο, θέλουμε... Άρα λοιπόν τι συμβαίνει στην πραγματικότητα? Αγοράζουμε, ναι, χαρά, τι ωραία, τι ωραία. Και το ίδιο γίνεται με την αξία των προϊόντων που αγοράζουμε. Όταν πριν το αγοράσουμε, πω τι καλό που είναι αυτό, τι ωραίο που είναι, πω θα το πάρω. Μόλις το πήρα, ναι, ωραίο, καλό είναι, ωραίο. Ένα μήνα μετά το πήρα, ναι, καλό, εντάξει. Ένα χρόνο αφού το πήρα, ναι. Το χάσα. Ωραία, το ωραίο μου το τέτοιο το χάσα να πάρει εκεί. Μόλις το χάσεις, καταπληκτικό. Και το ίδιο είναι και με τους συζύγους συντρόφους, Άρα λοιπόν αυτό το φαινόμενο της προσαρμογής ισχύει σχεδόν για όλα, εκτός από 3 πράγματα. Ποια 3? Το θόρυβο. Δεν προσαρμοζόμαστε στο θόρυβο. Αν το σπίτι σας έχει θόρυβο, φασαρία, θα σας ενοχλεί συνέχεια. 2. Τον χρόνιο πόνο. Δεν προσαρμοζόμαστε σε αυτό. 3. Στην πλαστική χειρουργική. Αν είναι κάτι που σας ενοχλεί και θέλετε λίγο να το φτιάξετε, φτιάξτε το, γιατί θα σας δώσει μια μόνιμη, δεν θα το συνηθίσετε, θα είναι ωραίο. Θα σας δώσει μια αύξηση. Θέλετε να πάρετε μαλλιά από εδώ να βάλετε εκεί, για μένα το λέω, κάντε το. Λοιπόν, αυτό ήταν το φαινόμενο προσαρμογής. Θα το θυμόμαστε? Θα το ξεδάσω στο τέλος. Τώρα, τι γίνεται με την ηλικία? Το είδατε, αλλά τι νομίζετε ότι γίνεται? Έτσι ανεβαίνει όσο μεγαλώνουμε, ανεβαίνει και κατεβαίνει. Πάντως και το φαινόμενο της προσαρμογής έχει να κάνει με την ηλικία. Γιατί? Έχω δηλαδή στάνταρ παράδειγμα. Ο πατέρας μου, ας πούμε, έχασε το φως του από το ένα μάτι περίπου στα 85-87. Δεν προσαρμόστηκε μέχρι τα... Πέθανε μετά από 5-6 χρόνια, ας πούμε, αφού το έχασε το φως του. Από το ένα μάτι κιόλας και τώρα το παπά έχει στο άλλο. Και όμως δεν αποδέχτηκε και δεν προσαρμόστηκε καθόλου στην απόλυτη. Είναι στο άτομο, είναι στον άνθρωπο. Και ήταν δυστυχισμένος μέχρι το τέλος γιατί δεν έκανε ποτέ ένα μάτι. Ναι, έπεσε ο βαθμός ευτυχίας του δηλαδή. Εντάξει, αυτό πιθανόν να μην γινόταν και χωρίς το μάτι, γιατί ο βαθμός ευτυχίας πέφτει όταν μεγαλώνουμε έτσι κι αλλιώς. Υπάρχουν σίγουρα case studies. Ο Κώστας, ο φίλος μου, κάπνιζε και δεν έπαθε τίποτα, έφτασε μέχρι τα 90, αλλά πρέπει να κοιτάτε τις έρευνες και το τι γίνεται στο μέσο όρο. Σίγουρα υπάρχουν outliers ή help, εξαιρέσεις κάπου εκεί, αλλά ο περισσότερος κόσμος είναι έτσι. Τι γίνεται λοιπόν με την ευτυχία όταν είμαστε εδώ, είναι κοντά στα 18-20, 8,4 μετά την εφηβεία, μέσα στη χαρά. Αυτό πέφτει, εδώ δεν φαίνεται το νούμερο γιατί. Εδώ είμαστε κάπου στα 50-55. Εδώ να περιμένετε αυτό εδώ. Πώς εξηγείτε? Πιθανόν δεν κατάφερα αυτά που ήθελα να κάνω στη ζωή μου και βλέπω ότι δεν έμεινε και πολύς χρόνος. Πιθανόν η σχέση μου, πιθανόν να έχω τους γονείς οι οποίοι αρρώστησαν και τα παιδιά τα οποία με ταλαιπωρούν, οπότε είμαι σάντουιτς. Κάποιοι κουνάτε το κεφάλι. Αλλά όταν τα παιδιά φύγουν από το σπίτι και οι γονείς μας χαιρετήσουν, ανεβαίνει ξανά η ευτυχία 60, 65, 70 και κάπου εδώ είμαστε. Εντάξει, έχουν προβλήματα υγείας. Υπήρχε, αλλά δεν φαίνεται, δεν ξέρω. Ναι. Σας τα περιέγραψα ότι κάπου στα 50 να περιμένετε, εσείς που δεν είστε στα 50, εσείς που περάσατε τα 50, έρχεται χαρά. Κουράγιο. Γάμος. Ωραίο πράγμα ο γάμος. Ή όχι? Να παντρευτώ, θα γίνω πιο ευτυχισμένος. Κατά μέσο όρο, έτσι. Ας πάρουμε τη μεσαία τη γραμμή. Life satisfaction, ικανοποίηση από τη ζωή. Χρόνια γάμου.
2 χρόνια είμαστε καλά, δεν έχουμε μεγάλη διαφορά, λίγο πέφτουμε, λίγο ακόμα και συνήθως είμαστε χειρότερα ύστερα από λίγο καιρό. Υπάρχουν τα ζευγάρια τα οποία πάνε χάλια και τα ζευγάρια που πάνε καλύτερα, αλλά κατά μέσο όρο, εντάξει. Τώρα, δεν είναι μεγάλη αυτή η πτώση, η διαφορά. Εντάξει, μπορεί να φαίνεται μεγάλη, άμα το έκανα μεγαλύτερο θα φαινόταν ακόμα μεγαλύτερα, αλλά δεν είναι και μεγάλη διαφορά. Με τα χρόνια γάμου πέφτει λίγο το passion, το πάθος. Ένας χρόνος, άντε 6 μήνες, ένας χρόνος, πάει. Μετά πάμε, όπως είπαμε και στην προηγούμενη διάλεξη για την αγάπη, που ήσασταν εσείς τουλάχιστον και εσύ, που πάμε μετά, αφού φύγει το πάθος, στο τρίγωνο του Στένμπεργκ, που πάμε. Τζάμπα τα λέω. Πάμε στην οικειότητα, ναι, που θέλουμε να πάμε στο σπίτι και να τα λέμε ένας στον άλλον, τι κάνεις και πώς ήταν η μέρα σου, και μετά πάμε στην άλλη γωνία του τριγώνου, που είναι commitment, είναι η αφοσίωση. Θα σου κάνω τσάι μέχρι να γίνεις 70, θα σε βοηθάω, θα σε προσέχω κτλ. Καλά. Ο γάμος λοιπόν, ναι, λίγο μας ρίχνει την ευτυχία, αν και υπάρχουν και άλλες έρευνες που λένε ότι ο γάμος, αυτοί που είναι παντρεμένοι είναι πιο ευτυχισμένοι. Δηλαδή, πολλά από τα ευρήματα αυτά δεν είναι πειραματικά. Δεν μπορούμε να πάρουμε ένα γκρουπ να τους χωρίσουμε σε 2 ομάδες και μια ομάδα να παντρευτεί, η άλλη να μην παντρευτεί, για να δούμε με τις ίδιες συνθήκες, αφού ελέγχουμε όλα τα άλλα, τι θα γίνει. Είναι όλα συσχέτισες έρευνες, δεν είναι τόσο καλές. Εδώ κάποια ευρήματα για τον καιρό. Έπρεπε να σας ρωτήσω. Ποια θερμοκρασία νομίζετε ότι είναι η καλύτερη για να είστε πιο ευτυχισμένοι? Πού θα θέλετε να ζείτε? 25. 25. Προσοχή, γιατί άλλο το τι νομίζουμε και άλλο το τι λένε τα ευρήματα. Τι λένε τα ευρήματα? 13,7 είναι η καλύτερη θερμοκρασία για να είστε... Δεν το πιστεύετε, αλλά... Τώρα δεν ξέρω πώς το βρήκαν. Δηλαδή πάλι δεν είναι πειραματικό να πεις ότι θα βάλουμε κάποιους στο Βόρειο Πόλο και κάποιους εδώ. Αυτοί που είναι υγιείς είναι 20% πιο χαρούμενοι. Το να έχεις ένα παιδί μειώνει την ευτυχία ελάχιστα. Μην τρομάζετε, δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι ελάχιστο, δηλαδή εντάξει, δεν μετράει. Αλλά δεν πρόκειται και να σας κάνει super happy. Γιατί έχει τα καλά του, έχει τα κακά του, έτσι. Άσκηση, εκλείονται πρωτεΐνες, ενδορφίνες και πρωτεΐνες. Το να κάθεστε όπως κάθεστε, ο εγκέφαλος είναι έτσι. Όταν περπατάτε, και αυτό θέλαμε να το κάνουμε περπατητικό, αλλά δεν γίνεται, στην παραλία, έτσι. Κάθε 45 λεπτά σηκωνόμαστε. Ξέφυγα. 40 λεπτά. Σε 5 λεπτά θα σηκώσετε, θα τεντωθείτε, θα κάνετε έτσι, έτσι και έτσι και θα ξανακαθίσετε άμα θέλετε. Ή καθίστε ορθοί. Προχωράμε με την τρίτη σειρά ερευνών. Η πρώτη ποια ήτανε? Όλοι μαζί την περνάτε την εξέταση. Άμα σας βάλω έναν, τα δίδυμα. Δεύτερη, οι αλλαγές στη ζωή των ανθρώπων, πώς βλέπουμε τι γίνεται, ναι. Και η τρίτη είναι να συγκρίνουμε εθνικότητα, κράτη. Με χρώματα βλέπετε ότι τα πράσινο σκούρο και πράσινο είναι οι ευτυχισμένοι λαοί. Εδώ δεν είναι σωστό αυτό, δεν το πιστεύω. Εδώ έπρεπε να είναι άλλο χρώμα, είναι η Ρωσία. Έχουμε κακά χρώματα εκεί. Η Βουλγαρία είναι χάλια στην Ευρώπη. Η Ελλάδα δεν είναι και πάρα πολύ καλά. Νέα Ισλανδία μια χαρά, Σιγκαπούρη. Και το τόξο εδώ που είναι φτωχές χώρες, αλλά είναι ευτυχισμένες. Αφρική προφανώς, βλέπετε τι γίνεται. Τα κόκκινα είναι το πράσινο το σκούρο. Πράσινο σκούρο, 1, 2, 3, 4, Καναδάς και πράσινο είναι καλά. Ρωσία δεν ισχύει αυτό. Απορώ πώς το βάψαν. Τους ξέφυγε στην μπογιά. Αν ήσταν κοντά εσείς οι καημένοι που κάθεστε στο τέλος, θα βλέπατε ότι αυτό είναι αυτό που είπα προηγουμένως. Ότι η ευτυχία ανεβαίνει ανάλογα με το εισόδημα. Αυτό είναι $1,000, $15,000, $20,000, $25,000, $30,000, αλλά δεν έχει διαφορά από ένα σημείο και μετά. Δηλαδή ανεβαίνει γιατί χρειαζόμαστε να έχουμε τα βασικά και από εκεί και πέρα είναι έτσι. Και εδώ είναι οι χώρες οι διάφορες. Κέρασμα. Ποιος είναι? Και όλοι ψάχνετε να βρείτε την Ελλάδα, τη βρήκε κανένας?
Αυτές οι χώρες είναι οι πρώην κομμουνιστικές χώρες. Δίπλα τους ακριβώς είναι η Ελλάδα. Εδώ, αυτές οι χώρες είναι φτωχές, έχουν χαμηλό εισόδημα, είναι προς τα δω, στη Λατινική Αμερική, αλλά αναφέρουν ψηλά ποσοστά ευτυχίας. Γιατί προφανώς η κουλτούρα είναι, ο τρόπος που μεγαλώνουν. Ναι. Πάμε να δούμε κι άλλα, να βάλουμε και λίγο τη θρησκεία μέσα. Άραγε η θρησκεία βοηθάει. Ναι, βοηθάει. Άλλο το πιστεύουμε, άλλο το δείχνουν οι έρευνες. Για να δούμε τι λένε οι έρευνες. Αυτές είναι όλες οι θρησκείες στον κόσμο. Πόσες υπάρχουν στον κόσμο θρησκείες? 4 περίπου χιλιάδες. Ποια είναι η σωστή? Οι άλλες είναι όλες λάθος. Αν είχατε γεννηθεί εδώ βέβαια, η σωστή θα ήταν η δικιά μας, εκείνη. Εδώ με πράσινο είναι Ισλάμ, Σούνι και Σιήτες, πράσινο Αφρική, πράσινο εδώ. Συγγνώμη, εδώ έχουμε και Βουδισμό. Βουδισμός είναι αυτό εδώ, Ινδία, Ινδουισμός, Βουδισμός. Οι χριστιανοί είναι πολλοί, κάποιοι είναι καθολικοί, κάποιοι είναι... Αυτό είναι το πώς είναι οι θρησκείες, 4.000. Υπάρχει σχέση άραγε μεταξύ το πώς θα πάει ένα κράτος και το αν είναι θρήσκος ο πληθυσμός. Τι θα περιμένετε? Αυτοί που είναι θρήσκοι, επειδή είναι ηθικοί, να έχουν και πολύ καλύτερη... Επειδή είναι ηθικοί. Τα αποτελέσματα εδώ δείχνουν ότι όσο λιγότερο θρήσκο είναι ένα κράτος, τόσο καλύτερα θα πάει οικονομικά. Εδώ είναι τα θρήσκα κράτη, Σενεγάλη, Νιγηρία, Ουγκάντα, Κένια κτλ. Βλέπετε ότι είναι χάλια, δεν βγάζουν χρήματα. Έτσι. Όσο πιο θρήσκα είναι τα κράτη, τόσο λιγότερο το εισόδημα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι το ένα προκαλεί το άλλο. Απλά είναι μια παρατήρηση που... Πώς μπορεί να είναι αυτό που έχει μεγάλο εισόδημα? Ναι, πάντα υπάρχουν και τα outliers, δηλαδή οι εξαιρέσεις. Η Αμερική είναι μια περίεργη εξαίρεση. Πού είναι η Αμερική? Πού είναι το Ισραήλ? Το Ισραήλ που το είδαμε? Το Ισραήλ είναι εδώ. Ναι. Ναι, κοίταξε, θρησκεία 20%. 25% λένε ότι είναι σημαντική η θρησκεία στο Ισραήλ. Στη ζωή τους. Ναι. Μπορεί να λένε έτσι, αλλά είναι 100%. Άλλο τι πιστεύουμε. Άλλο το τι πιστεύουμε και άλλο το τι γίνεται. Επόμενη ερώτηση. Άραγε, όσο πιο θρήσκος είναι κάποιος, τόσο πιο ευτυχισμένος θα είναι. Στο επίπεδο των λαών βρίσκουμε πάλι ότι αυτοί που λένε ότι είναι πολύ θρησκεία, είναι πολύ σημαντική η θρησκεία στη ζωή τους, είναι αυτοί εδώ, η ευτυχία είναι εδώ πέρα. Τα ευτυχισμένα κράτη είναι αυτά που δεν έχουν τη θρησκεία στη ζωή τους σημαντική. 25%, 20% λένε ότι είναι σημαντική. Εδώ 100%, 80% σημαντική και happiness, η ευτυχία τους είναι πολύ χαμηλή. Γιατί? Πάλι, συσχέτιση είναι, δεν μπορούμε να πούμε. Πιθανόν γιατί η θρησκεία βάζει περιορισμούς. Ενοχές, δεν ξέρω. Ναι. Για να σας δώσω να καταλάβετε ότι κάποια ευρήματα δεν σημαίνουν ότι το ένα προκαλεί το άλλο. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι η θρησκεία προκαλεί την δυστυχία. Είναι και άλλοι παράγοντες στις χώρες ιδίως, είναι τεράστια. Είναι πολύ παραγωγικό το θέμα. Έχουμε βρει επίσης ότι αυτοί που πηγαίνουν στην εκκλησία, οι ηλικιωμένοι που πηγαίνουν στην εκκλησία, είναι πιο υγιείς. Συμπέρασμα. Κάποιος θα μπορούσε να πει ότι η θρησκεία, η εκκλησία βοηθάει και σε ξέρω, οτιδήποτε. Κάποιος άλλος θα μπορούσε να πει. Ναι, πολύ σωστό είναι αυτό. Πιστεύουν ότι θα γίνει πιο υγιής. Έχει και μια άλλη ερμηνεία. Πρέπει να διαβάσετε το βιβλίο Λογική και Παραλογική. Γιατί πρέπει να καταλάβετε τη διαφορά μεταξύ των συσχετήσεων και των αιτίας αποτελέσματος. Το ότι συσχετίζονται δύο πράγματα δεν σημαίνει ότι το ένα προκαλεί το άλλο. Για παράδειγμα, θα μπορούσε να είναι κάποια άλλη αιτία που είναι πιο υγιής, αυτοί που πηγαίνουν στην εκκλησία ή ανάποδα. Αυτοί που δεν είναι υγιείς δεν μπορούν να πάνε στην εκκλησία. Και γι' αυτό το βρήκαμε αυτό. Άρα είναι κάποιοι άλλοι παράγοντες που δεν τους σκεφτόμαστε και καταλήγουμε σε λάθος συμπεράσματα. Είναι και 46, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να σηκωθείτε και να κάνετε έτσι. Έλα, όλοι μαζί. Σηκωθείτε λίγο. Σηκωθείτε, ξυπιαστείτε λίγο, 45 λεπτά. Πάμε. Εντάξει.
Καθίστε όρθια, άμα θέλετε, δεν μας πειράζει. Εσείς δεν σηκωθήκατε, θα πάθετε... δεν φτάνει, πρέπει να κάνετε και λίγο έτσι. Είναι σαν το τσιγάρο, να το προσέχετε. Πραγματικά είναι σαν το τσιγάρο, είναι επικίνδυνο. Η πρώτη πρόκληση ήταν το φαινόμενο της προσαρμογής. Η δεύτερη πρόκληση είναι η συγκρίση με τους άλλους, το οποίο μας χαλάει αυτό λίγο. Έχουμε δύο τύπους συγκρίσεις. Upwards, που συγκρίνουμε με τους καλύτερους στο Beverly Hills, τις σειρές στην τηλεόραση με τα λεφτά. Και η δεύτερη είναι που συγκρίνουμε προς τα κάτω. Και οι δύο καλές είναι, αλλά και οι δύο μπορεί να είναι κακές. Δείτε εδώ ένα παράδειγμα, όταν ο δυτικός κόσμος έλεγε κρίση, βοήθεια, τι πάθαμε κτλ. Στην Αφρική λέγανε τι κρίση, εμείς μια ζωή με 2 ευρώ την ημέρα είμαστε, ζήστε και εσείς με 2 ευρώ να σας δω. Και μπορεί να πει κάποιος η ζωή είναι δύσκολη, αλλά κοιτάξτε λίγο να τα βάλουμε στη θέση τους, σε perspective που λέμε. 3 δισεκατομμύρια κόσμος ζουν με $2 την ημέρα. $2 την ημέρα είναι 60 το μήνα. Και μιλάμε για πολύ κόσμο, έτσι. Εδώ, σε αυτές τις χώρες που είμαστε κι εμείς, τουλάχιστον $50 την ημέρα. Γιατί 30, 50, 1500, κάπου εκεί είμαστε σαν οικογένεια, έτσι δεν είναι? Τουλάχιστον. Άρα, εξαρτάται με τι συγκρίνουμε. Εδώ μια γελιογραφία. Η γυναίκα μου είναι, λένε οι άντρες, η γυναίκα μου είναι πάντοτε χαρούμενη, πιο ευτυχισμένη όταν μιλάει σε κάποια κυρία που είναι πιο γεμάτη από αυτήν. Τώρα, είπατε δεν σας κουράσω πολύ, αλλά το τράβηξα λίγο παραπάνω. Η σύνοψη και μετά θα πάμε σε εφαρμογές, δηλαδή έχει άλλα 10 λεπτά, 10 κάτι. Αντέχετε? Πρώτο συμπέρασμα. Τα γονίδια, τα αναθεματισμένα, το 50%. Τι σημαίνει αυτό? Ότι περίπου έτσι θα είμαστε. Εκτός αν χρησιμοποιήσετε κάποια από αυτά που θα πούμε και πάτε λίγο παραπάνω. Γίνεται, γιατί έχουμε 40%. Το περιβάλλον λίγο δύσκολα να το αλλάξουμε. Τι μπορείτε να κάνετε? Αν είστε σε ένα μέρος που έχει θόρυβο, κάντε κάτι, παράθυρα, αλλάξτε σπίτι κτλ. Αν μπορείτε. Και μετακίνηση, θυμάστε? Μετακίνηση είναι χάλια. Πάρτε ποδήλατο, να κινδυνεύσετε να σας πατήσουν όπως κινδύνευσα και εγώ σήμερα. Πάμε με το ποδήλατο έτσι, έρχεται μια κυρία, με περνάει και στρίβει πάνω μου. Έτσι σκοτώθηκε και η Δήμητρα η Ιορδανίδου. Δεν με σκότωσε η κυρία της, τι κάνει? Δεν καταλαβαίνετε τι... Άντε, μην γκρινιάξω τώρα και είμαι θετικό άτομο. Τι έχουμε έλεγχο? Έχουμε έλεγχο στο 40%. Έχουμε 40% που μπορούμε να κάνουμε κάτι. Και τι μπορούμε να κάνουμε? Πάμε να γλιτώσει το κέρδο. Καλά, τώρα αυτό είναι απλό, ρε παιδιά. Μπαίνετε σε μια διάλεξη, σεβαστείτε λίγο τους άλλους, σβήστε το κινητό. Αλλάξτε τον τρόπο που βλέπετε τα πράγματα, συγκεντρωθείτε στα θετικά και ευγνωμοσύνη, το gratitude. Θα δούμε ότι αν κάθε μέρα κάθεστε και γράφετε 3 πράγματα το βράδυ πριν κοιμηθείτε, έρευνες δείξαν ότι είναι ο πιο απλός τρόπος για να αυξηθεί η ευτυχία σας. Είστε σε κατάθλιψη, δεν χρειάζεται να πάρετε χαπάκια. Καλά, μπορεί να χρειαστεί, αλλά δοκιμάστε αυτό. Είναι πολύ απλό. Γράφετε 3 πράγματα για τα οποία είστε ευγνώμονες. Είμαι σήμερα ευγνώμων διότι παρακολούθησα την ομιλία του Ροδαφινού. Δες χαρά που έφερε στο χαμό. Τι δεν είναι πολύ σημαντικό? Τα χρήματα που δεν φαίνονται, γιατί? Τα χρήματα είναι εκεί πάνω, ναι, δεν είναι πολύ σημαντικό. Η ηλικία κατεβαίνει, ανεβαίνει, αλλά προσοχή, πάλι δεν είναι και τόσο τεράστιο το effect. Δηλαδή θα πέσει λίγο η ευτυχία, αλλά δεν θα πέσει στα τάρταρα, στα 50, λίγο θα κατέβει. Άμα το βάλεις σε ένα σχεδιάγραμμα τέτοιο, φαίνεται τεράστια. Το γένος άντρας-γυναίκα δεν έχει διαφορά, το είδαμε. Τα παιδιά, ένα πολύ μικρό πέφτει, ξανανεβαίνει όταν φεύγουν τα παιδιά από το σπίτι. Το IQ δεν το είδαμε, αλλά και αυτό δεν έχει μεγάλη διαφορά. Η εκπαίδευση και αυτή το ίδιο. Η εμφάνιση, τέτοιος ωραίος άντρας, δεν έχει καμιά επίπτωση στην ευτυχία μου. Γελάς? Τι είναι κάπως σημαντικό? Τώρα εδώ έχει μια αντίφαση λίγο, αλλά η υγεία είναι σημαντική, 20% περισσότερο αυτοί που γυμνάζονται, που περπατάνε, που κινούνται, που είναι καλά στην υγεία τους. Η θρησκεία είναι λίγο σημαντική.
Και ξαναλέω ότι εδώ έχουμε αντιφατικές έρευνες. Η μία δείχνει ότι τα κράτη τα οποία είναι θρήσκα δεν τα πάνε καλά, ούτε οικονομικά ούτε από ευτυχία. Αλλά άλλες έρευνες δείχνουν ότι άτομα τα οποία αναφέρουν ότι είναι πιο θρήσκα από κάποια άλλα είναι πιο ευτυχισμένα λίγο. Γιατί? Και η ερμηνεία τη δώσατε προηγουμένως από εκεί κάπου, είχατε πει κοινωνικοποίηση. Πάω σε ένα μέρος όπου είναι κι άλλοι όμοιοι, είναι φίλοι μου, μιλάμε, με δέχονται, με βοηθάνε αν χρειαστεί κάτι. Τώρα αυτό το βοηθάνε. Και η εργασία είναι κάπως σημαντική, δεν είναι πολύ σημαντική. Τι είναι πολύ σημαντικά? Η αγάπη, να υπάρχει αγάπη. Και ο γάμος εδώ λέει πάλι ότι, και αυτό λίγο αντιφατικό, άνθρωποι οι οποίοι είναι οι παντρεμένοι λένε ότι είναι λίγο πιο ευτυχισμένοι. Και ζουν 5 χρόνια παραπάνω από τους ανήπαντρους. Όταν το λέω αυτό στους παντρεμένους, τι απαντάνε? Δεν είναι ότι ζούμε 5 χρόνια, απλά μας φαίνεται 5 χρόνια παραπάνω. Τι είναι πολύ σημαντικό? Το πιο σημαντικό από όλα. Και από τα χρήματα και από όλα. Οι κοινωνικές σχέσεις. Αντί να ξοδεύουμε τον χρόνο μας με φίλους, να κοινωνικοποιούμαστε, να βγαίνουμε, να τα λέμε κτλ., κοιτάμε να δουλεύουμε και να βγάζουμε χρήματα. Ενώ ξέρουμε ότι τα χρήματα έχουν πολύ μικρό, εφόσον έχουμε τα βασικά, πολύ μικρή επίδραση. Τι έχει πολύ μεγάλη επίδραση? Η κοινωνικότητα. Η προσωπικότητα σημαντική, γιατί δεν μπορούμε να την αλλάξουμε βέβαια, αλλά είναι ένα 50%. Πάμε λίγο στις κοινωνικές σχέσεις. Τι εννοούμε? Το να έχω κάποιον να βασιστώ όταν θα έχω προβλήματα. Από τα πιο σημαντικά. Το να μπορώ να διαλέγω, το να δίνω και το να υπάρχει εμπιστοσύνη. Και το πόσο σημαντικά είναι σε μια εξίσωση που έχουμε. Τι έχουμε βρει? Ότι αν στις χώρες που είναι φτωχές ή αυτές που είναι σε κρίση, σαν την Ελλάδα, αντί να τους δώσουμε χρήματα, τους βοηθούσαμε να έχουν αυτά εδώ, εμπιστοσύνη, να διαλέγουν κάποιον γύρω, να μην φοβούνται τι θα πει ο άλλος, να στηρίζει ο ένας τον άλλον, να μην είναι ο ένας να τρώει τον άλλον, τότε θα είχαμε 16 φορές περισσότερο επίδραση από το να τους δίναμε χρήματα. Συμπέρασμα, αν η Ελλάδα ήταν μια ωραία χώρα που περπατούσαμε και χαμογελούσαμε ένας τον άλλον και μας έπεφτε το τέτοιο, ο άλλος μας βοηθούσε, ήμασταν στη διάβαση και ο άλλος αντί να σταματήσει πάνω στη διάβαση και να πάει να μας πατήσει, μας λέει περάστε, όπως συμβαίνει στην Αυστραλία, χαμογελάνε ένας τον άλλον. Έχει προτεραιότητα αυτός και σταματάει αυτός το χαμογελάκι και του λέει έλα. Και κάνει αυτός ευχαριστώ και περνάει και αισθάνεται και αυτός καλά και αυτός καλά. Εδώ δεν χαμογελάμε, δεν μιλάμε σε κανέναν στον δρόμο. Στην Αμερική πρώτη εντύπωση, hello, hi, good morning. Στο λεωφορείο το ίδιο, γεια σας, τι κάνετε? Εδώ μήπως στο ασανσέρ το ίδιο. Η Ελλάδα όταν λέμε το κράτος. Εμείς, γιατί εσείς θα βγείτε τώρα και θα πείτε καλημέρα, γεια σας, τι κάνετε? Όχι, έτσι είμαστε, λέω. Σας προκαλώ να χαιρετάτε. Αύριο να χαιρετάτε το πρωί. Καλημέρα. Τι κάνετε? Δεν κλειδώνω εγώ. Σε χώρες που σε καλημερίζουν όντως έτσι, δεν βασίζονται ο ένας στον γείτονα κτλ. Δεν είναι πλασματικό αυτό. Ναι, έτσι λένε οι Έλληνες. Έτσι νιώθουν και αυτοί, λένε οι Έλληνες. Κοίταξε, αυτό το λένε για τους Γερμανούς. Ναι, αλλά η Γερμανία είναι 5 μονάδες πιο πάνω στο βαθμό ευτυχίας. Πλασματικό είναι. Πώς, αφού είναι χαρούμενοι? Όχι, δεν είναι χαρούμενοι, αφού τους βλέπω είναι έτσι. Όταν μετρήσουμε βαθμό ευτυχίας, η Γερμανία είναι πιο... στη Γερμανία. Η Δανία, η Ολλανδία, η Φιλανδία κτλ. Είναι πιο πάνω. Αυτοί τι κάνουν, όλοι χαμογελάνε? Ναι, το επόμενο. Το κρατήσουμε αυτό. Κρατήστε το λίγο, γιατί θέλω να τελειώσω και μετά, αν είναι ερωτήσεις, να σας κρατήσω παραπάνω. Είναι ευτυχισμένες που αναφέρετε, Φιλανδία κλπ. Γιατί έχουν λυμμένα τα προβλήματα. Πιθανόν θα το συζητήσουμε στο τέλος. Κρατηθείτε λίγο. Τα προβλήματα των πολιτών είναι εξασφαλισμένα. Αυτό είναι σωστό. Οπότε ο πολίτης τι έχει να κάνει? Παιδιά και εγώ θα στο πάω. Κρατηθείτε λίγο για τη συζήτηση στο τέλος, για να πω ότι τελείωσα στην ώρα μου, γιατί αλλιώς θα ξεφύγω. Κρατήστε το όμως αυτά τα δύο, και τα δύο που είπατε.
Όταν δούμε τα rankings, τις αξιολογήσεις την περίοδο της κρίσης, η Ελλάδα ήταν αυτή που έπεσε περισσότερο. 3 κράτη πέσαν πάρα πολύ, η Ελλάδα ήταν η τρίτη χαμένη στο βαθμό ευτυχίας. Η κοινωνική υποστήριξη είναι πολύ χαμηλή. Έχει ο άλλος πρόβλημα, ζητιανεύει, δεν του δίνουμε. Στην Αυστραλία τους δίνουν από 5 μέχρι 50 ευρώ. Έπαιζε ο άλλος κιθάρα και του δίνουν 50. Θα μου πεις έχουν. Δεν ξέρω, αλλά δίνουν. Και έρευνες δείχνουν ότι όταν δίνουμε, γινόμαστε πιο ευτυχισμένοι από όταν μας δίνουν. Από τη θεωρία στην πράξη τελειώνουμε λοιπόν με εφαρμογές. Με βάση αυτά που είδαμε, τι μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε το πρόβλημα της θεωρίας προσαρμογής. Άρα, τι επιλογή έχουμε? Να κάνουμε συνέχεια διαφορετικά πράγματα. Πήγα για σκι, τώρα θα πάω για ποδήλατο, μετά θα πάω, ξέρω εγώ. Βγήκα με τον Κώστα, αύριο θα βγω με τον Νίκο. Όχι. Εντάξει, καλά. Συνεχίσαν εναλλαγές για να μην βαριόμαστε, γιατί το φαινόμενο της προσαρμογής. Τα υλικά αγαθά είπαμε, τα αγοράζουμε. Α, τι ωραία, μου ξαναπίσω. Άρα τα υλικά αγαθά δεν είναι καλή επένδυση. Καλή επένδυση είναι οι εμπειρίες. Τα ίδια χρήματα που θα έδινα για να πάρω μια τσάντα των 600 ευρώ, να πάω ένα ταξίδι, θα το θυμάμαι. Τα ταξίδια πρέπει να είναι μικρότερα των 8 ημερών. Όπα. Γιατί μετά τις 8 ημέρες είναι η ίδια εκδρομή, δεν είναι μια καινούργια εκδρομή, είναι το ίδιο πράγμα που το συνηθίσαμε κτλ. 8 μέρες, άλλο ταξίδι 8 μέρες. Όχι 16 μέρες διακοπές στη σειρά. 8 μέρες εδώ, 8 μέρες εκεί, πιο καλά. Επίσης θα πρέπει πιθανόν να επαναπροσδιορίσουμε το τι είναι επιτυχία. Δεν είναι τα χρήματα. Εντάξει, να έχουμε ικανοποιητικά σε βαθμό, να έχω αυτά που χρειάζομαι. Από εκεί πέρα να υπάρχουν αξίες, ηθική. Τι είναι αυτό, όλοι ηθικοί είμαστε, αλλά όταν έρθει να βοηθήσουμε κάποιον να μπει στη θέση που θα μπαινε αυτός που άξιζε, όταν να κλέψουμε σε μια εργασία, μην ρωτάτε. Έχω κοινωνικές σχέσεις, το πιο βασικό, βγείτε με τους φίλους. Πού θα πας, με τους φίλους σου? Ναι, με τους φίλους μου θα πάω, γιατί μια έρευνα που μας είπε ο Ροδαφινός δείχνει ότι πρέπει να βγαίνουμε με τους φίλους μου. Γεια! Πάρτε τον μαζί, τέλος πάντων. Και κάντε πράγματα, βγείτε έξω, περπατήστε, δασάκια. Εδώ έχει το παρκάκι με τους παπαγάλους. Έχετε κατέβει στη Χάνθ, κοντά είναι. Πας εκεί και ηρεμείς, σαν να είσαι σε άλλο κόσμο. Τι να μην κάνετε με βάση αυτά που είδαμε? Παραμείνετε ανήπαντροι. Αφού οι έρευνες λένε ότι οι παντρεμένοι ζουν παραπάνω κτλ. Συγκεντρωθείτε στη δουλειά, έτσι. Όχι φιλίες και βόλτες, δουλειά. Καθίστε εκεί, παραπάνω καθίστε στη δουλειά. Μην φεύγετε τις 8 ώρες. Αποφύγετε την ποικιλία. Δοκιμάστε καινούργια πράγματα, καινούργια φαγητά. Συγκριθείτε με τους πιο πλούσιους. Αυτός έχει εκείνα. Τι να κάνετε? Αυτά υπάρχουν στην ιστοσελίδα μου, μπορείς να δεν χρειάζεται να τα τραβάς. Άμα βάλετε Ροδαφινός στα αγγλικά. Ροδαφινός, όχι Ροδαφίνος. Πού είναι η κυρία Γεωργία? Συνδεθείτε με άλλα άτομα. Κάποια δραστηριότητα, κάθε μέρα, κάτι. Κάθε 45 λεπτά σηκωθείτε και κάντε έτσι. Σας παίρνει κάποιος τηλέφωνο, κάθε φορά που παίρνει κάποιος τηλέφωνο, κάντε αυτό. Έλα, λάισε. Τι κάνω? Τίποτα. Μάθετε καινούργια πράγματα, μαγειρέψτε κάτι καινούριο. Φωνάξτε και εμένα να φάω. Δώστε στους άλλους. Έστω και 1 ευρώ, μισό ευρώ, δώστε. Να δείτε πόσο... Δώστε προτεραιότητα στους άλλους. Δώστε ένα χαμόγελο. Θα χαρείτε εσείς, θα χαρεί και ο άλλος. Δώστε τα ρούχα σας που δεν φοράτε. Δώστε προσοχή στην παρούσα στιγμή. Αν περάσατε καλά, θυμηθείτε το βράδυ και πείτε τι ωραίο που ήταν. Και αυτή τη στιγμή πείτε, τι ωραίο περνάμε. Καλά έκανα και ήρθα. Η χαζή, η άλλη δεν ήρθε. Την άλλη φορά θα της πω, γιατί θα είναι η Νέλη Βυζαντιάδου και ο Γιάννης ο Αγγέλου. Όχι Ιωάννη. Εντάξει, κι άλλα. Το να χαμογελάσεις δεν κοστίζει τίποτα και όμως βοηθάει. Το να κοιμηθείς, gratitude, η ευγνωμοσύνη. Το να βοηθήσεις, να πας και να προσφέρεις 2 ώρες από την ημέρα σου να βοηθήσεις κάποιους άλλους τη βδομάδα. Έχει μια άσκηση 7 λεπτά, The 7-minute workout της Νέας Υόρκης, New York Times. 7 λεπτά. Κάνεις κάμψεις, κάνεις λίγα τέτοια. 7 λεπτά. Μην μου πείτε ότι δεν έχετε. Και έχουν βρει ότι είναι πολύ αποτελεσματική. Θα το βρείτε στο ίντερνετ. Πάτε έξω, βγείτε έξω, ιδίως όταν η θερμοκρασία είναι 13,9. Πάτε πιο κοντά στη δουλειά, περάστε χρόνο με φίλους, σχεδιάστε ένα ταξίδι, έστω και αν δεν το κάνετε, πάλι σου δίνει χαρά. Το 1/3 της χαράς είναι η προσδοκία. Το 1/3 της χαράς είναι ήρθα στο σεμινάριο. Το 1/3 της χαράς είναι τι ωραία που ήταν στο σεμινάριο.
Και το meditation, η χαλάρωση, η relaxation, 1 λεπτό, 10 λεπτά, 5 λεπτά την ημέρα. Το κέντρο του εγκεφάλου, που είναι η ικανοποίηση, η χαρά, μεγαλώνει όταν κάνετε κάθε μέρα 5-10 λεπτά και έχει οδηγίες στο ίντερνετ πώς να το κάνετε. Και άλλες ιδέες, από εδώ είναι πόσο χρόνο, πόσο δύσκολο είναι να το κάνεις, και από εδώ είναι πόση χαρά σου δίνει. Το ταξίδι θέλει λίγο φασαρία και δεν σου δίνει πάρα πολύ χαρά, αλλά σου δίνει χαρά, ναι. Θέλει όμως πολύ προσπάθεια. Το να χαμογελάσεις σου δίνει το ίδιο με αυτό εδώ και δεν χρειάζεται προσπάθεια. Να γελάσεις, να βοηθήσεις κάποιον, να κρατήσεις μια λίστα με τα πράγματα που χαίρεσαι, που είσαι ικανοποιημένος και τα λοιπά. Και εδώ είναι το μυστικό όμως. Από όλα αυτά το πιο σημαντικό μυστικό είναι, ρωτάει, ποιο είναι το μυστικό για την αιώνια ευτυχία? Να μην διαφωνείς, να μην μαλώνεις με ηλίθιους. Διαφωνώ. Δίκιο έχεις. Αυτό είναι και για μένα, γιατί ξοδεύω πολύ χρόνο να προσπαθώ να διορθώσω τους άλλους, τους ηλίθιους, που τζάμπα γράφεις εκεί, κανένας δεν πρόκειται να αλλάξει ούτε πολιτική τοποθέτηση, ούτε τα πιστεύω για τους μετανάστες, ούτε τα τσιγάρα, ούτε τίποτα. Ο φίλος μου ο Γιώργος Σιδερίδης είπε, αν δεν μπορούμε σήμερα να κάνουμε αυτά που θέλουμε να κάνουμε, πότε θα τα κάνουμε? Και θα ήθελα να το ρωτήσω, τα έκανε αυτά που ήθελε? Ναι. Τέλος, αυτό που σας είπα και στην αρχή, μια ημέρα είναι μια μινιατούρα της ζωής. Όταν έχεις πολλές καλές στιγμές, έχεις μια καλή μέρα. Όταν έχεις πολλές καλές μέρες, έχεις μια ωραία ζωή. Και ο Jim Rohn είπε, η ζωή δεν είναι τίποτα παραπάνω από μια συλλογή εμπειριών. Η ποιότητα, η ένταση και η διάρκεια είναι αυτό που κάνει τη διαφορά στη ζωή κάθε ανθρώπου. Επιδιώξτε τις εντάσεις και τις διαφορετικές. Λοιπόν, εδώ είναι το τι μπορείτε να βρείτε στην ιστοσελίδα μου. Στα αγγλικά είναι όμως όλα τα βιβλία, και μου φαίνεται, εδώ στο Free Stuff, στα δωρεάν, θα βρείτε πολλά τέτοια βιντεάκια, σημειώσεις, αποσπάσματα από βιβλία, παρουσιάσεις και αυτή την παρουσίαση. Και αν θέλετε να συνδεθούμε, θα πάτε στο Facebook, Ροδαφινός, να γραφτείτε στο κλαμπ των ηλιθείων, όσοι θέλετε. Είμαι ο πρόεδρος, ψάχνω για μέλη, κανένας δεν έρχεται. Αν θέλετε παραπάνω από αυτά, πολύ καλύτερα από μένα, μπορείτε να παρακολουθήσετε το Science of Well-Being. Στα αγγλικά είναι. Το έχει κάνει κανένας? Ναι, μπράβο. Στα τόσα άτομα, ένα άτομο το έκανε. Αυτό είναι δωρεάν, είναι από το Yale. Στο ίντερνετ θα το βρείτε. Αξιολόγηση 4,9 από τα καλύτερα MOOC, Massive Online Open Courses. Δωρεάν. Και το έχουν παρακολουθήσει 4.400.000 μέχρι στιγμής. Το πιο δημοφιλές μάθημα στο Yale. Πολύ καλή η κυρία που το παρουσιάζει, με έρευνες, λέει αυτό και εκείνο, αυτά που σας είπα και εγώ. Και ασκήσεις, ναι. Είναι μόνο στα αγγλικά, έτσι? Ναι, αλλά τώρα μου φαίνεται το κομπιούτερ τα μεταφράζει. Άμα θέλετε να παρακολουθήσετε ομιλίες σαν και αυτήν για την ευτυχία, πάρα πολλές TED Talks. TED Talks, ποιος τα ξέρει, ποιος δεν τα ξέρει, TED Talks. TED, T-E-D. Ναι, 18 λεπτά, 6 λεπτά, 10 λεπτά, από τους καλύτερους στον κόσμο. Κάθε πρωί, στο φαγητό, με ένα ποτήρι νερό, συνταγή γιατρού. Να πει το γιατρός με νόρο μετά. Θα σας κάνουν να μάθετε πάρα πολλά πράγματα, αλλά πριν να κάνετε αυτά θα έρθετε στις 4 παρουσιάσεις και θα πείτε και τους φίλους σας που θα κάνουμε εδώ, έτσι, γιατί ήταν ωραία. Ναι. Έχετε καμιά... Τώρα θα πάμε στις ερωτήσεις. Τελείωσα στη 1 ώρα και 7 λεπτά. TED Talks, ομιλίες TED, TED, Technology Education Design. TED Talks. Έχουν από κάτω υπότιτλους στα ελληνικά. Το ρυθμίζεις και βλέπεις στα ελληνικά. Καταπληκτική. Ωραία. Πάμε στις ερωτήσεις. Και είχα 2 που ήθελα να τελειώσουμε τις ερωτήσεις και μετά. Την ερώτησή σας θέλω. Την ερώτηση. Είπες ότι... Αυτοκτονίες. Ωραία. Γεωργία. Αυτοκτονίες. Ναι, λένε ότι είναι πολύ ευτυχισμένοι, αλλά έχουν τα μεγαλύτερα ποσοστά αυτοκτονίας. Οι βόρειοι, όχι Αυστραλία, σκανδιναβικές χώρες. Ερώτηση.
που είναι στο βιβλίο μου, η κύρια ερώτηση στο βιβλίο μου, το τρίτο για την λογική και παραλογική. Πού το ξέρεις? Πού το διάβασες? Το ότι έχουν τις μεγαλύτερο ποσοστό. Από εδώ και από εκεί. Στο Facebook το είδα. Ισχύει? Το έλεγξες? Μπείτε στο Wikipedia, για παράδειγμα. Πού μπορώ να βρω την αλήθεια? Πού μπορώ να βρω την αλήθεια? Αυτά θα πρέπει να τα μάθετε. Πού μπορώ να ξέρω? Οι βιβλιοθηκονόμοι τα ξέρουν πολύ καλά, θα σας βοηθήσουν. Αυτό είναι έγκυρη πηγή γνώσης, εκείνο δεν είναι. Μια έγκυρη πηγή γνώσης είναι το Wikipedia, η εγκυκλοπαίδεια. Παλιά οι γνώσεις που βρυτάνικα. Τα πλούσια σπίτια είχαν βρυτάνικα και εκεί βρίσκαμε την αλήθεια. 1 εκατομμύριο περισσότερες φορές λύματα και καλύτερη είναι το Wikipedia. Το ξένο, όχι το ελληνικό, γιατί στο ελληνικό βάζεις ότι η αλόη βέρα είναι καταπληκτική και δεν το βγάζει κανένας. Το ξένο όμως θα στο βγάλουν, γιατί θα πούνε, κάνεις λάθος. Λοιπόν, δεν ισχύει. Δεν έχουν οι βόρειες χώρες τα μεγαλύτερα ποσοστά αυτοκτονίας. Μπείτε να δείτε τη σειρά στις αυτοκτονίες. Επόμενη ερώτηση. Γιατί πίνουν τα Σαββατοκύριακα ενώ είναι ευτυχισμένοι? Εδώ πίνουν και καθημερινά. Ωραίο ήταν. Θα πρέπει να δούμε πρώτον αν ισχύει. Ναι, ισχύει. Οι Αγγλοσάξονες και οι Βόρειοι πίνουν παραπάνω. Και συνεχίζουν να είναι ευτυχισμένοι. Πιθανόν επειδή πίνουν. Μήπως να πιούμε κι εμείς. Έχει και προβλήματα, έχει και πολλούς με προβλήματα, αλλά στο σύνολο ο λαός είναι πολύ πιο ευτυχισμένος, όχι πιο ευτυχισμένος. Σε τι οφείλεται? Και είπατε προηγουμένως, πιθανόν να είναι οι συνθήκες, έχουν λύσει τα προβλήματά τους, ο καιρός που είναι 13,9, το σύστημα της εκπαίδευσης, όλα αυτά, ένα πακέτο. Αλλά και επίσης οι κοινωνικές σχέσεις που είδαμε ότι είναι από τους πιο σημαντικούς παράγοντες. Δεν είναι εκεί χαρούμενοι και δεν μιλάνε ένα στον άλλον. Και όμως, αν κάποιος χρειαστεί κάτι, άμα τους ρωτήσεις, έχουν γίνει έρευνες και λένε: μπορώ να βασιστώ στους γείτονές μου που δεν τους ξέρω, να τους χτυπήσω την πόρτα και να αποκρατήσετε το παιδί μου και να πω: βοηθήστε με λίγο γιατί το αμάξι μου χάλασε. Εδώ φοβάσαι. Δεν υπάρχει αυτό. Η Γαλλία δεν είδα να είναι εκεί. Στους πολύ ψηλά. Τέλος πάντων, είδατε τώρα, πήρατε κάποια ιδέα. Υπάρχει το World Happiness Index. Μπορείτε να βάλετε ποιοι είναι πιο ευτυχισμένοι, γιατί, και να συνεχίσετε την έρευνα μόνοι σας. Μπορείτε να πάτε στο chat GPT. Τι είναι τούτο? Τεχνητή νοημοσύνη, και να ρωτήσετε ό,τι ερώτηση θέλετε και να την απαντήσει λίγο καλύτερα από μένα. Το φιλότιμο των Ελλήνων πού οφείλεται συγκριτικά τώρα με τις βόρειες χώρες που δεν υπάρχει? Το φιλότιμο των Ελλήνων. Τώρα θέλω τη συμμετοχή του κοινού, να μην απαντάω εγώ. Υπόθεση. Ποια είναι η υπόθεση στη δήλωση που κάνατε, κυρία Μαρίνα? Η υπόθεση ποια είναι? Γιατί το φιλότιμο των Ελλήνων είναι πιο ψηλό? Η υπόθεση που κάνουμε ποια είναι? Ότι το φιλότιμο των Ελλήνων είναι πιο ψηλό και οι άλλοι λαοί δεν έχουν φιλότιμο. Και τώρα εδώ θα πρέπει να δούμε πού το ξέρεις, η ερώτηση που λέω. Τι είναι φιλότιμο? Δέστε μας τον ορισμό. Τι είναι φιλότιμο? Οι ξένοι έχουν τιμή, honor. Δηλαδή δεν κάνω αυτό γιατί είναι ανήθικο. Ισχυριζόμαστε δηλαδή ότι εμείς είμαστε πιο ηθικοί, πιο φιλικοί, πιο ισχύοι. Πού το ξέρετε? Όλες οι έρευνες δείχνουν ότι οι Έλληνες δεν είναι πολύ ηθικοί. Αλλά το ξέρετε κι εσείς. Το μισό χρόνο παραπονιέστε γιατί η Ελλάδα είναι χάλια, και τον άλλο μισό, άμα κάποιος πει κάτι κακό για την Ελλάδα, τι, η Ελλάδα είμαστε οι καλύτεροι στον κόσμο. Και φιλότιμοι, ναι. Δεν ισχύει. Φιλότιμος θα πει τι? Ηθική, ξέρω εγώ, αν κάτι πάθεις θα σε βοηθήσω. Πού το είδε το φιλότιμο? Ναι. Προσφορά. Πού την είδα την προσφορά? Σε αυτά που δίνουμε, σε ποιον, σε τι? Δηλαδή, ο καθένας κοιτάει τον εαυτό του. Μέσος όρος. Εσείς μπορεί να είστε φιλότιμοι και ηθικοί, αν και αμφιβάλλω. Και εσείς για μένα, ναι. Και η ηθική είναι θα ήταν πολύ καλύτερο αντί να διδάσκουμε, ερώτηση για σας, αρχαία ελληνικά, να διδάσκουμε ηθική, ή καλό είναι να πάρουν την ηθική μέσα από τα αρχαία? Τώρα ξεκινάω. Να μαλώσουμε. Ναι. Δηλαδή να μάθουμε αρχαία, να διαβάσουμε κάποια βιβλία που κάπου μέσα μπορεί να έχουν ηθική.
Μπορεί να μην έχουν και να μην έχουν ηθική κάποια άλλο βιβλία. Ή δεν θα ήταν καλύτερο να κάνουμε ένα μάθημα ηθικής για να γίνουμε λίγο πιο ηθικοί. Δηλαδή αυτό που θέλουμε να διδάξουμε, αυτό να διδάξουμε. Όχι εκείνο και από εκεί να πάμε. Για παράδειγμα, κουρεύεις τον γκαζόν. Είσαι 10 ετών και παίρνεις από τον γείτονα 10 ευρώ για την ώρα που κουρεύεις τον γκαζόν. Χθες που το κούρεψες, έκανες μισή ώρα. Θα πεις στο γείτονα γιατί έκανες μισή ώρα να σου δώσει 5 ευρώ ή θα πάρεις τα 10 ευρώ. Αυτό είναι μάθημα ηθικής. Δεν χρειάζεται να διαβάσω αρχαία. Και οι Κινέζοι είχαν ηθική. Να μάθω και Κινέζικα για να μάθω ηθική. Ας μάθω καλύτερα το μάθημα ηθικής. Κριτική σκέψη. Πούντι. Άμα σας κάνω ερωτήσεις τώρα για η μισή θα βγει. Το επόμενο θα είναι για κριτική σκέψη το Σεπτέμβριο. Μας ψεκάζουν. Ο κορονοϊός υπάρχει. Οι μάσκες κάνουν τίποτα. Άλλος θα πει ναι, άλλος θα πει όχι, κάποιος θα πει μπορεί. Ποιος ξέρει την αλήθεια? Κανένας. Όχι κανένας. Υπάρχει αλήθεια. Η αλήθεια υπάρχει. Απλά πρέπει να μάθουμε να τη βρίσκουμε. Και εκεί υστερούμε. Γιατί δεν κάναμε μάθημα στο σχολείο. Αυτό δεν τη μαθαίνεις με το που γίνεις 60. Αυτό το μαθαίνεις με μαθήματα και με πρακτική. Όπως και την ηθική. Ας πούμε. Ένα σκίτσο έδινε ένα φυλακισμένο και έξω από το κελί ένα ψωμί και ένα κλειδί. Κυκλοφόρησε. Λέει, γιατί ο φυλακισμένος παίρνει το ψωμί. Είναι πολύ τροφή για σκέψη αυτό πάντως. Την απάντηση. Η πόρτα ήταν λίγο ανοιχτή από την πρόσθεση. Καλά, τέτοια έχει πολλά. Λοιπόν, εγώ μίλησα πολύ. Θέλω τις ερωτήσεις σας, κάνα 2-3-5 λεπτά. Άμα θέλετε μετά θα πάμε για drinks στην επόμενη γωνία που έχει, πώς το λένε, για ποτά, καφέ. Είναι όπως είναι εδώ η οδός, η άλλη, Σβόλου, η Πρίγκιπος Νικολάου. Είναι η πρώτη γωνία, ένα μικρό μαγαζάκι. Δεν το ξέρω, δεν με ξέρει, δεν παίρνω χρήματα. Όποιος θέλει, ελάτε να τα πούμε. Ερώτηση. Αυτό που είπατε ότι κάθε πρωί, αν θέλετε με το πρωινό, TED Talk. δείτε και το TED, ας πούμε, 1/4 ή 20 λεπτά. Δεν είναι έτσι ψυχολογικά λίγο καταπιστικό, όλοι και καλά, να κυνηγάμε όλη μέρα την ευτυχία? Το TED Talk δεν είναι για ευτυχία. Ναι, είναι μάθηση, γιατί βρήκαμε ότι όταν μαθαίνεις, αισθάνεσαι καλά. Ας μην είναι το πρωί, ας είναι το βράδυ. Σε αυτό συμφωνώ. Αλλά όλο αυτό, όλη μέρα να είναι ευτυχισμένος, δεν είμαι ευτυχισμένος. Πώς θα γίνω πιο ευτυχισμένος, να γράψω λίγο τέτοιο? Δεν είναι λίγο ίσα-ίσα αγχωτικό? Θα ξαναγυρίσω στη δεύτερη-τρίτη διαφάνεια που έλεγε αυτό που κάνεις πιάνει, είσαι ευτυχισμένος. Ναι, συνέχισε να το κάνεις. Ναι. Αν δεν πιάνει, δοκίμασε αυτό. Ναι. Όχι, δεν είναι ανάγκη να είναι το πρωί, μπορεί να είναι το βράδυ. Αντί για τηλεόραση, ειδήσεις. Οι γονείς μου παρακολουθούσαν τις ειδήσεις στο ένα κανάλι και μετά βλέπουν στο άλλο κανάλι. Μπαμπά, ίδιες ειδήσεις είναι. άλλη μια ώρα. Δες ένα TED Talk. Ειδήσεις. Είπατε κάτι για ένα chat. Το chat GPT είναι τεχνητή νοημοσύνη. Είναι chat GPT. Χειρίζεται υπολογιστή. Τι ωραία. Chat GPT. Καθίστε μετά να σας πω. Κάνει τα πάντα. Γράφει βιβλία. Γιατί θα ανοίξουμε μεγάλη κουβέντα να βάλουμε την τεχνητή νοημοσύνη στην κουβέντα μας. Δεν ξέρω τι προσφέρει αυτό το chat, θα το δοκιμάσω εφόσον χειρίζομαι το υπολογιστή αυτό και άλλα. Αλλά λένε ότι το τέλος του κόσμου θα επέφτει με την τεχνητή νοημοσύνη. Και αυτό ξεκρασμένοι το λέμε, να ξέρετε. Όχι, όχι. Είναι ένας από τους 3-4 πιθανούς κινδύνους. Η υπερθέρμανση του πλανήτη είναι ο ένας, τα πυρηνικά και η τεχνητή νοημοσύνη, αν δεν την ελέγξουμε και αν δεν ξεφύγει. Είναι πραγματική κίνδυνη. Ναι. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουμε την πρόοδο. Και μάλιστα υπόθηκε τώρα, το 2020. Παλιά, ναι. Αλλά πριν 30-40 χρόνια νομπελίστες, γιατί είμαι φυσικός και έψαχνα κάποιους δύο νομπελιστών, και νομπελίστες είπαν ο κίνδυνος και το τέλος της ανθρωπότητας θα έρθει από την τεχνητή νοημοσύνη 30-40 χρόνια. Έτσι. Οπότε τώρα δεν ξέρω πόσο καλά να κοιμόμαστε. Εντάξει. Ακριβώς αυτό. Είναι ένα εργαλείο. Εξαρτάται άμα θα το κατευθύνουμε, πού θα το κατευθύνουμε. Είναι online. Όσο θα κάνω εγώ αυτό, θέλω να μου πείτε τι θα θυμάστε. Γιατί ρωτήσατε εσείς, θα ρωτήσω κι εγώ. Και να σηκώνετε το χέρι, να μην σηκώνετε και να μου λέτε τι θα θυμάστε. Και τι θα χρησιμοποιήσετε από αυτά.
Δεν βλέπω να θυμάστε τίποτα. Το ρώτησα κάτι, μου απάντησε είμαι αυτός εδώ και να η απάντηση. Και κάποια από αυτά δίνουν και τις πηγές τους. Αλλά οι απαντήσεις είναι πολύ καλές και πολύ έγκυρες. Πείτε μια ερώτηση που σας απασχολεί. Να χωρίσω, να μην χωρίσω. Ναι. Επίσης, μου έκανε εντύπωση για τους γονείς και τον αποχωρισμό των παιδιών. Γιατί, πώς θα πω τη ψυχολογία, είχαμε δει κάποτε ότι ο αποχωρισμός των παιδιών είναι ένα πολύ σημαντικό στάδιο. Και είναι μια περίοδος που έχουν αρνητικά συναισθήματα στον αποχωρισμό. Οπότε μου φάνηκε περίεργο που νιώθουν λίγο πιο χαρούμενοι. Έχουμε ένα φίλο που λέει όταν έρχονται τα εγγόνια μας, μέσα στη χαρά. Όταν φεύγουν, μέσα στη χαρά. Ναι, υπάρχει μια περίοδος προσαρμογής που φύγανε empty nest, η άδεια φωλιά, αλλά μετά η ευτυχία ανεβαίνει. Ναι, γιατί μετά είναι ξανά δύο άνθρωποι από την αρχή, όπως ξεκίνησαν, ότι υπάρχει μια άλλη συνθήκη που πρέπει να τους προσαρμόζεις. Ναι. Δεν ξέρω, αν δω και τους δικούς μου γονείς, γιατί ήμουν το μικρότερο παιδί που έχει αυτή τη δουλειά, νομίζω ότι ακόμα υπάρχει αυτό το κενό. Πιθανόν. Κάποιοι γονείς, κάποιες οικογένειες να μην ξαναγυρνάνε στη ζωή τους, να μην ανακαλύπτουν ξανά την ελευθερία που είχαν. Πότε έφυγες? Εσάς σας λείπει. Μου αρέσει και η ανεξαρτησία μου. Βλέπετε ότι μιλάτε... Ναι, συγγνώμη. Βλέπετε ότι μιλάμε με ένα ρομπότ το οποίο απαντά με λογικές, ωραίες απαντήσεις. Είναι πάρα πολύ βελτιωμένη η κατάσταση. Μπορεί να κάνει τα πάντα. Σχεδόν τα πάντα. Να κάνει εικόνες, να κάνει κείμενο, να κάνει... Θέμα άλλη συζήτηση είναι αυτό. Ωραία. Ναι, ναι. Αυτό είναι μια άλλη. Υπάρχουν... Κοιτάξτε, αυτό βγήκε τον Δεκέμβριο. Από το Δεκέμβριο μέχρι σήμερα βγήκανε 4.500 μέχρι προχθές που κοίταξα. Όχι. Αυτό είναι μια... Ναι, 4.700. Προχθές ήταν 4.500. 4.700 εφαρμογές διαφορετικές που κάνουν ό,τι θέλετε. Μπορεί να σας γράψει τον επικίδιο. Μπορεί να σας... να πάρει ένα δωμάτιο, να το βγάλει μια φωτογραφία και να του πεις διακόσμησέ το. Και να σου δείχνει διαφορετικές... Να παίρνει αυτά τα έπιπλα, να βάζει άλλα έπιπλα. Να κάνει ένα ρομπότ το οποίο να μιλά με την ίδια φωνή που μιλάς εσύ και να μην το ξεχωρίζεις. Έχει λοιπόν και τέτοια προβλήματα. Τηλεφωνεί κάποιος στο σπίτι, με Viber και όλα, και βλέπεις εσύ το γιο σου, ο οποίος σου λέει «Μαμά, τράκαρα, φέρε μου λεφτά και είναι να δώσ' μου το λογαριασμό γιατί ξέχασα το...» Έχει και τέτοια. Ο θόρυβος, ναι.
Ο θόρυβος δεν συνηθίζεται. Υπάρχει βέβαια αυτό που λέμε με τα αεροδρόμια, ότι συνηθίζεις όταν ζεις κοντά στο αεροδρόμιο. Ξανακάθεστε 45 λεπτά, πρέπει να Τι θυμάστε, τι θα θυμάστε. Τελειώσαμε, τι θα θυμάστε, ναι. Ένα αυτό που έκανε εντύπωση και με χαρακτηρίζει αυτό αφορά είναι το ποσοστό που όλοι λέμε 100 διαφωνία και το 10% στο εξωτερικό, από το 40 είναι μέσα μας και μπορούμε να επιλέξουμε. Εδώ μέσα μας, όχι εδώ. Όπου θέλετε να είμαστε. Έχουμε ένα ποσοστό. Να τη βελτιώσουμε λίγο, ναι. Ωραία. Πολύ ωραία. Άλλος, 2 άτομα μίλησαν. Μόνο αυτοί δεν θυμάστε τίποτα. 1 ώρα μιλάω εγώ εδώ. Αύριο θα τα έχετε ξεχάσει όλα. Ευγνωμοσύνη, ναι. Γιατί είστε ευγνώμων, για ποιο πράγμα. Ότι είμαστε Για κάθε στιγμή. Ωραία. Ότι είμαστε ευγνώμων της προσαρμογής, ότι προσαρμοζόμαστε σε όλα, εκτός από το θόρυβο, την ολική αλλαγή που μπορεί να φέρει μια πλαστική χειρουργική, που σημαίνει ότι είναι καλό, και τον χρόνιο πόνο. Χρόνιο πόνο. Μπράβο. Οι καλοί φοιτητές, είδατε. Καλοί μαθητές. Οι άλλοι από εδώ, αυτή η πλευρά, τίποτα. Τίποτα, τίποτα. Συνδυασμό με αυτό που είπε ο συνάδελφος, και ότι είναι μια χρόνια προσπάθεια. Δηλαδή δεν είναι ότι μια στιγμή δεν είμαστε καλά και δεν υπάρχει ελπίδα. Αυτό είναι ελπιδοφόρο και ίσως να υπάρχει αλλαγή. Ότι μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα, ναι. Δεν θέλει και πολλή προσπάθεια. Άμα βάλεις προσπάθεια και την κυνηγάς, είναι δύσκολο. Λέει, άμα ο Wayne Dyer το είπε, ότι αν νόμιζα ότι η ευτυχία είναι κάτι που πρέπει να το κυνηγήσεις και να το πιάσεις και να σου φύγει και να το ξανακυνηγήσεις και να το ξαναπιάσεις, αλλά ανακάλυψε ότι αν κάνω τα πράγματα που έχουν σημασία για μένα και που μου αρέσουν και που είναι σημαντικά, η ευτυχία θα με ακολουθεί όπου και να πάω. Ωραία. Σας... Έχει διαφορετικά να βάλουμε στο ημερολόγιο ευγνωμοσύνης, κάθε μέρα δηλαδή, ή μπορεί να συμπίπτει δηλαδή και με την πρωτού 2 μέρες. Εντάξει, τώρα άμα πάμε 300 μέρες και γράφουμε πράγματα, θα δυσκολευτούμε. Θα μου ήρθε στο μυαλό μια άλλη έρευνα που ζητήσανε από τα ζευγάρια να πούνε 10 πράγματα για τον σύντροφο, 10 πράγματα που τους αρέσουν. Και μια άλλη ομάδα να πει 3 πράγματα που τους αρέσουν. Στη συνέχεια, τους ρωτήσανε και τις 2 ομάδες πόσο σας αρέσει ο σύντροφός σας. Ποια ομάδα λέτε να έβαλε καλύτερη βαθμολογία, αυτή που έπρεπε να βρει 10 πράγματα ή αυτή που έπρεπε να βρει 3 πράγματα. Γιατί? Γιατί άμα ξεκινήσεις 10 πράγματα που μου αρέσουν στον σύντροφό μου, 1, 2, 3. Μάλλον δεν μου αρέσει και πολύ. Να παρακολουθείτε τις έρευνες. Είναι η μόνη πηγή γνώσης, η μόνη καλή πηγή γνώσης. Τις έρευνες. Το anecdotal evidence, οι παρατηρήσεις και το τι είπε ο ένας και οι ειδικοί, σε μια πυραμίδα της γνώσης, ιεράρχησης της γνώσης, οι ειδικοί, η θεία μου που δοκίμασε αυτό το ματζούνι, η εταιρεία που λέει ότι η aloe vera είναι καταπληκτική, είναι εδώ στον πάτο. Μπορεί να είναι σωστά, μπορεί να μην είναι. Οι ειδικοί, ο γιατρός που είπε αυτό και αυτός μπορεί να είναι εδώ. Είναι ειδικός σε αυτό το θέμα. Ή είναι απλά γιατρός, ουρολόγος και μας λέει για τα εμβόλια. Είναι από τους καλούς στο χώρο, έχει δημοσιεύσει εκατοντάδες έρευνες και είναι εδώ πάνω, στους ειδικούς, ή είναι ένας γιατρός που τελείωσε πριν 50 χρόνια και τώρα ποιος ξέρει τι διαβάζει. Στη συνέχεια, στη μέση περίπου έχουμε την μία έρευνα. Μία έρευνα δεν μας κάνει τίποτα. Μπορεί να βρεις μία έρευνα για οτιδήποτε θες να υποστηρίξεις, θα βρεις. Το θέμα είναι τι λένε οι συστηματικές, οι συστηματοποιημένες μελέτες, το σύνολο των ερευνών και εδώ πάνω το Cochrane Library. Αυτά θα τα κάνουμε την άλλη φορά που θα πούμε για την κριτική σκέψη. Κύριε Κουβαρδά, συνάδελφος, θα μας μιλήσει το Σεπτέμβριο, ναι. Λοιπόν, καθώς έδειχνε στη σειρά τις χώρες που είναι ευτυχισμένες στην αρχή, παρατήρησα ότι η Ελλάδα ήταν σε μια πολύ χάλια κατάσταση το 2015. Και αυτόματα πήγε το μυαλό μου, το
Το 2015 τι είχε γίνει? 16 τι είχε γίνει? Το 2015, μάλιστα χαρακτηριστικά το είχα δει. Τι είχε γίνει το 2015? Το τρίτο μνημόνιο. Δηλαδή, ο βαθμός της δυσαρέσκειας του ελληνικού λαού απέναντι στα πολιτικά τεκτενόμενα και ανασφάλεια την οποία ένιωθε ήταν τεράστιος. Αυτό που είπε η κυρία προηγουμένως, ότι η ανασφάλεια, αυτό που νιώθουμε μέσα μας, αν είμαστε ασφαλείς ή όχι, σε σχέση με τα οικονομικά και ούτω καθεξής, πιστεύω ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Δεν ξέρω, ποια είναι η θέση σου πάνω σε αυτό το θέμα? Όχι, νομίζω αυτό ήταν τοποθέτηση. Σωστή ήταν. Η ανασφάλεια, τα οικονομικά, η δυσαρέσκεια, η διαφθορά. Ένας από τους παράγοντες που συνεισφέρει. Ναι, άμα δείτε το World Health, το World Organization και τα λοιπά, πώς τα λένε αυτά εδώ, οι οργανισμοί που αξιολογούν την ποιότητα της ζωής, έχει κάποιους παράγοντες. Είναι η ασφάλεια στο να κυκλοφορείς, είναι το housing, τα σπίτια, είναι το περιβάλλον. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει, το έχουμε αλλάξει τα φώτα. Είναι η διαφθορά, το πόσο διαφθορά αισθάνεται ο πολίτης ότι υπάρχει. Είναι οι κοινωνικές σχέσεις, είναι τα χρήματα, έχει πολλά. Δεν είναι. Όταν λέμε η Αυστραλία είναι στις καλύτερες χώρες από ποιότητα ζωής, θα παίρνει. Και τον καιρό βάζουν μέσα. Και ο καιρός μπαίνει μέσα. Να σας πω να γελάσετε. Στη Φιλανδία ήμουν με 13,9 βαθμούς Κελσίου, ήταν το καλύτερο ταξίδι της ζωής μου. 13,9 ήταν, Ωραία. Περάσατε καλά? Πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Θα πείτε και άλλους. Θα πείτε και άλλους να έρθουνε. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε. Την άλλη Πέμπτη πάλι εδώ την ίδια ώρα θα χαρούμε να φέρετε και φίλους σας, γιατί πιστεύουμε ότι αξίζει να μοιραζόμαστε αυτά που ακούμε τα τόσο ενδιαφέροντα. Από τη δική μου την πλευρά σας ευχαριστώ που ήρθατε από την Κεντρική Δημοτική Βιβλιοθήκη και από το Δήμο Θεσσαλονίκης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Γεια σας, καλή συνέχεια. Όσοι θέλουν, μπορούμε να πάμε να πιούμε κάτι εδώ κοντά.